Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Nadia Talks Wellness podcast. Εδώ που συζητάμε διάφορα θέματα υγείας, σωματικής και ψυχικής. Είναι αρκετό το διάστημα που θέλω να κάνουμε το σημερινό επεισόδιο για να συζητήσουμε για το θέμα του ύπνου, το οποίο μέσα από την κουβέντα που θα κάνουμε σήμερα θα καταλάβετε κι εσείς, θα διαπιστώσετε πόσο σημαντικό ζήτημα υγείας σωματικής και ψυχικής είναι. Με έναν εξαιρετικό καλεσμένο θα μιλήσουμε σήμερα. Είναι ο κύριος Μερμίγκης Χαράλαμπος, ο οποίος είναι πνευμονολόγος, ειδικός γιατρός ύπνου και διευθυντής στο εργαστήριο του ύπνου στο νοσοκομείο Ρίκος Ντινάν. Καλώς μας ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πολύ που είσαστε ευαισθητοποιημένοι σε αυτό το θέμα. Ξέρετε κάτι, δεν ήμουνα, για να σας είμαι ειλικρινής. Κάπως θεωρούσα κι εγώ, όπως νομίζω περισσότερος κόσμος, ότι ο ύπνος είναι κάτι που, εντάξει, το κάνεις, αλλά στα μέτρα τα δυτικά και αν θέλετε, στον τρόπο ζωής το δυτικό, νομίζω ότι ο ύπνος θεωρείται πολλές φορές και μια πολυτέλεια που δεν τη χρειαζόμαστε. Έχω ακούσει δηλαδή πολύ κόσμο να λέει «Τι να τον κάνω τον ύπνο, μου παίρνει χρόνο από το να δουλέψω, από το να βγω, από το να διασκεδάσω. Θα κοιμηθώ λιγότερο, δεν έγινε και τίποτα». Είμαι σίγουρη ότι το έχετε ακούσει κι εσείς αυτό. Βεβαίως. Αυτές είναι οι παλιές απόψεις, έτσι, που ξεκινάνε πίσω από το Μεσαίωνα. Δυστυχώς όμως υπάρχουν ακόμα, που λέγανε ότι ο ύπνος είναι σπατάλη. Αυτό που έχω να πω σε όλο τον κόσμο είναι ότι ο ύπνος είναι ένα αγαθό για το οποίο είμαστε όλοι ίσοι και το οποίο είναι απολύτως απαραίτητο για την υγεία μας. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένα σύστημα υγείας στον κόσμο που να λέει ότι μπορείς να μην κοιμάσαι. Ο ύπνος είναι απαραίτητος και για τη σωματική και για την ψυχική υγεία. Και πρέπει να είναι και ποσοτικά επαρκής και ποιοτικός. Και σε αυτό το σημείο μπορώ να σας πω ότι μέσα στην όλη ιστορία υπήρχε και ένας Έλληνας παλιότερα, υπάρχει ακόμα, ο Αντώνης Καλής, Άντωνι Κέιλς, που μαζί με κάποιον άλλον, τον Ρεσχάβεν, δυστυχώς έχει φύγει, μίλησαν κάποτε για τον ύπνο και είπαν: μπορεί να μαλώνουμε για τον ύπνο, να υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες, αλλά ένα είναι σίγουρο, ότι στους ανθρώπους που υπάρχει μια αρχή και ένα τέλος, γεννιόμαστε και κάποια στιγμή πεθαίνουμε, το γεγονός ότι περνάμε το 1/3 της ζωής μας σε μια φάση που λέγεται ύπνος, εάν δεν είχε κάποια σημασία, αν δεν ήταν ένα ενεργητικό φαινόμενο, θα ήταν το μεγαλύτερο λάθος που είχε γίνει στη φύση. Και η φύση δεν κάνει ποτέ τέτοια λάθη. Σωστά. Έτσι, και αυτό έχει μείνει από τότε. Και δεν υπάρχει και οργανισμός που να μην χρειάζεται ύπνο. Όλοι χρειάζονται. Όλοι. Θηλαστικά, ερπετά, όλοι. Δεν υπάρχει κάποιο ζωντανό που να έχει αποφύγει τον ύπνο. Εμείς, ας πούμε, χρειαζόμαστε 8 ώρες. Το 8 ώρες είναι ένα νούμερο, ένας αριθμός που ακούμε πολύ συχνά σαν μια κατάλληλη, αν θέλετε, χρονική διάρκεια ύπνου. Ισχύει, τελικά έχει επιβεβαιωθεί. Άλλοι λένε για 7 με 9 ώρες. Τι ισχύει τελικά πάνω σε αυτό, ποια είναι η σωστή δοσολογία ύπνου? Δοσολογία, μάλιστα. Λοιπόν, το 90 με 93% των ανθρώπων χρειαζόμαστε κανονικά 8 ώρες ύπνου. Επειδή όμως η ζωή μας δεν βγαίνει, να είμαστε ειλικρινείς, πριν από 6-7 χρόνια μαζεύτηκαν γιατροί ύπνου και έβγαλαν κάποιες θέσεις ομοφωνίας. Να πέσουμε δηλαδή στο 7 έως 8. Δηλαδή, αν κάποιος δεν έχει τις 8, να είναι σε 7 έως 8. Μιλάμε νυχτερινό ύπνο. Δεν μιλάμε ύπνο άλλη ώρα τη μέρα, νυχτερινό ύπνο. Άρα, όλοι χρειαζόμαστε 7 με 8 ώρες ύπνου. Βέβαια, υπάρχουν και οι εξαιρέσεις. Είναι οι short sleepers, άνθρωποι που τους φτάνουν και οι 5 ώρες ύπνου, και οι long sleepers που θέλουν 9, 10, 11 ώρες ύπνου. Αυτή όμως είναι η εξαίρεση και όχι ο κανόνας. Δεν γίνεσαι short sleeper γιατί σε αναγκάζει ο εργοδότης σου ή η κοινωνία. Έτσι είσαι από πολύ νέος. Αυτοί που δηλώνουν short sleepers, που με τις 5-6 ώρες ύπνου είναι καλά, είναι όντως το σκαρί τους, για να το πω απλά, ή νομίζουν ότι είναι καλά με τις 5-6 ώρες? Κοιτάξτε, δεν έχω δει πάρα πολλούς short sleepers που να είναι πραγματικά έτσι. Απλά ξέρετε, ο short sleeper, έτσι γράφουμε στα βιβλία, είναι και πιο έξυπνος. Έτσι. Άρα πολλοί θεωρούν ότι οι κοιμόμενοι λίγο είναι πιο έξυπνοι, πιο αποτελεσματικοί από τους άλλους. Ο short sleeper γιατί είναι πιο έξυπνος? Έτσι, αυτός ο φαινότυπος του να κοιμάσαι λίγο συνδέεται με ότι είσαι άνθρωπος με μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, παίρνεις περισσότερες πρωτοβουλίες, είσαι πιο αποτελεσματικός στο να φέρνεις κάτι εις πέρας. Βέβαια, είσαι πιο επιρρεπής στην κατάθλιψη κάποιες φορές, αλλά έτσι είσαι. Αντιθέτως, ένας άνθρωπος ο οποίος αναγκάζεται για τη δουλειά του, για το ένα, για το άλλο, να κόψει αυτό το αγαθό του ύπνου, χωρίς αυτό το οποίο δεν μπορεί να ζήσει ουσιαστικά. Έτσι, δεν είναι ούτε αποτελεσματικός, ούτε δυνατός. Είναι αδύναμος να κατανοήσει ότι πρέπει να κοιμηθεί για να είναι καλά και στην εργασία του και στην οικογένειά του και παντού. Είπατε πριν ότι οι άνθρωποι που κοιμούνται περίπου 8 ώρες το βράδυ. Πάμε λοιπόν σε αυτό. Ο βραδινός ύπνος έχει διαφορετική ποιότητα από τον ύπνο οποιαδήποτε άλλη στιγμή της ημέρας?
Και γιατί το λέω αυτό? Υπάρχουν χρονότυποι, υπάρχουν δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι πάλι εμφανίζουν μια τάση να κοιμούνται συγκεκριμένες ώρες της ημέρας καλύτερα. Και μετά να πάμε λίγο στους ανθρώπους που δουλεύουν νυχτερινές βάρδιες. Μάλιστα, κατευθείαν να πάμε στα δύσκολα. Ναι, στα βαθιά. Λοιπόν, κοιτάξτε, χρειαζόμαστε ύπνο το βράδυ. Γιατί όλο μας το σώμα δεν λειτουργεί τυχαία. Υπάρχουν κάποια πράγματα που λέγονται βηματοδότες, οι οποίοι σου δίνουν το πώς πρέπει, πότε θα πρέπει να φας, πότε να κοιμηθείς, πότε να εκρηθούν οι ορμόνες, όλα. Ο κεντρικός βηματοδότης βρίσκεται πάνω στον εγκέφαλο, πάνω από το οπτικό χίασμα. Και έχει ένα βασικό ερέθισμα, το φως. Δηλαδή το φως είναι αυτό που ερεθίζει και μας λέει ότι μέσα στη μέρα θα κάνετε α πράγματα, ενώ τη νύχτα θα δώσουμε σήμα να παραχθεί μια ουσία που λέγεται μελατονίνη και να κοιμηθούμε. Έτσι είμαστε φτιαγμένοι. Και αυτό δεν είναι μόνο ότι θα κοιμηθούμε. Μέσα στον ύπνο θα παραχθούν ορμόνες. Ας πούμε, η αυξητική ορμόνη στα παιδιά παράγεται στο πρώτο μισό του ύπνου. Στα αγόρια μόνο τότε. Δηλαδή δεν είναι απλά τα πράγματα. Υπάρχουν κάποιοι άτομοι που είναι νυχτερινοί τύποι. Δουλεύουν, τους αρέσει να δουλεύουν το βράδυ. Και πιστέψτε με, αν έναν άνθρωπο που είναι νυχτερινός τύπος του πω κοιμήσου στις 10:30 με 11 που παράγει τη μελατονίνη, μπορεί να το κάνουν δυστυχισμένο. Γιατί αυτός έτσι είναι. Θέλει να κοιμάται αργά, αλλά πρέπει να ξυπνάει αργά. Άρα η ζωή του πρέπει να είναι έτσι φτιαγμένη, ώστε να μπορεί να έχει αυτό το 7ωρο, 8ωρο. Χωρίς βέβαια να φτάνουμε σε μεγάλες παρεκκλήσεις. Μιλάμε για 1,5-2 η ώρα το βράδυ, γιατί δεν μπορεί να το απορριθμίζουμε πλήρως στο βιολογικό ρολόι. Όλος αυτός ο φαινότυπος του νυχτερινού τύπου ξεκινάει συνήθως όταν είμαστε έφηβοι. Τότε υπάρχει μια μικρή μεταβολή σε αυτόν τον κεντρικό βηματοδότη που μας κάνει να θέλουμε να νηστάζουμε πιο αργά. Γι' αυτό βλέπουμε τους εφήβους μας να κάθονται το βράδυ. Βέβαια, σε αυτό έχει προσθεθεί και δυστυχώς και το κινητό τηλέφωνο και το τάμπλετ που επιδεινώνει την κατάσταση. Αλλά και να μην υπήρχαν, πάλι τα παιδιά θέλουν να κοιμούνται πιο αργά. Γι' αυτό και στην Αμερική υπάρχουν και σχολεία, τα late schools, που πάνε πιο μετά. Δηλαδή, κάποια παιδιά δεν μπορούν να σηκωθούν το πρωί. Εμείς θέλουμε καλούς μαθητές, θέλουμε να μαθαίνουν. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να σας περιγράψω πόσο υπέφερα. Βάζω τη δική μου την εμπειρία, που είμαι νυχτερινός τύπος, με αυτό το πολύ πρωινό ξύπνημα του σχολείου. Υπέφερα σωματικά. Είναι αυτό που λέγατε πριν, ότι σε κάνει δυστυχισμένο. Άρα είναι κάτι που όντως πρέπει να το λάβουμε και αυτό υπόψη μας. Δεν μπορούν όλα τα παιδιά να πηγαίνουν στις 8 το πρωί και να είναι λειτουργικά. Είχε γίνει μια προσπάθεια στο παρελθόν, αλλά δεν μπορεί να είναι για όλους. Ναι. Δηλαδή θα πρέπει να πάνε πιλωτικά κάποια σχολεία. Γιατί κάποια παιδιά έχουν πρόβλημα και δεν μπορούμε να τα στερούμε, να τους στερούμε τη σωστή μάθηση. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε ευερέθιστα μέσα στη μέρα, να τους στερούμε τις φιλίες. Δηλαδή, γιατί πειράζει και την όλη τους ψυχολογία. Πάντως δεν είναι η ιδέα τους ότι δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Πραγματικά δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Έτσι, πραγματικά. Συνήθως όμως με τα χρόνια, ενώ οι έφηβοι είναι πολλοί που έχουν αυτό το σύνδρομο καθυστερημένης φάσης, το delayed phase syndrome, σιγά σιγά φτιάχνει το ωράριο. Κάποιοι όμως, ας πούμε, μένουν αιώνιοι έφηβοι, θέλουν συνεχώς να κοιμούνται αργά. Έτσι. Αυτός είναι ένας φαινότυπος. Και το πιο σημαντικό είναι να φτιάχνουμε τη ζωή μας με βάση τον ύπνο μας. Κοιτάξτε πώς πάμε ανάποδα. Αντί η ζωή να φτιάχνει τον ύπνο μας και να μας λέει ότι δεν τον χρειαζόμαστε, φτιάχνουμε τη ζωή μας με βάση τον ύπνο μας. Για να είμαστε καλοί μέσα στη μέρα μας. Διάβαζα τώρα σε όλα αυτά τις διάφορες έρευνες που κοίταξα κι εγώ για να κάνουμε αυτή την κουβέντα, πως ίσως το γεγονός ότι οι έφηβοι θέλουν να ξυπνάνε πιο αργά και να κοιμούνται πιο αργά, οφείλεται σε μια εξελικτική διαδικασία η οποία έλεγε ότι πολύ παλιότερα μάλλον πριν τον πολιτισμό, που οι άνθρωποι ζούσαν σε ομάδες, έπρεπε να υπάρχει πάντα κάποιος όρθιος καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας για να προστατεύει την υπόλοιπη ομάδα. Άρα λοιπόν οι ηλικιωμένοι κοιμόντουσαν πιο νωρίς και ξυπνούσαν πιο νωρίς και οι έφηβοι, οι νεότεροι της ομάδας, κοιμόντουσαν πιο αργά, ξυπνούσαν πιο αργά και πάντα υπήρχε κάποιος να φυλάει, να προστατεύει την ασφάλεια της εκάστοτε ομάδας. Δεν ξέρω αν αυτό έχει επιβεβαιωθεί, αλλά μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρουσα προοπτική και αιτιολόγηση για το τι συμβαίνει. Χαίρομαι που το λέτε, γιατί αυτό σημαίνει ότι ενδιαφέρεστε πολύ για το θέμα και ναι. Μακάρι όλοι να ψάχνουν αυτά. Είναι μια θεωρία που έχει λογική. Μπορεί να μην τη γράφουμε στα επίσημα βιβλία της ιατρικής του ύπνου, αλλά έχει λογική. Και βλέπετε ότι η φύση δεν κάνει λάθη. Οι άνθρωποι κάνουμε λάθη, μεγάλα λάθη. Και ίσως τώρα κάνουμε περισσότερα από ό,τι έκαναν παλιά, που δεν είχαν τόσες δραστηριότητες. Αυτό που είπατε για τους ηλικιωμένους είναι ακριβώς το αντίθετο με τους εφήβους. Στους ηλικιωμένους υπάρχει το advanced phase syndrome, δηλαδή αρχίζουν και νηστάζουν πιο νωρίς, 9 με 10 ώρα, και σηκώνονται το πρωί. Πολλές φορές πριν ξημερώσει. Εκεί το ρολόι πάει αντίθετα. Και το αποτέλεσμα είναι ότι πολλές φορές δεν μπορούν να οριοθετήσουν τη ζωή τους μέσα στα πρότυπα που υπάρχουν. Δηλαδή, σου λέει ο άλλος θα κοιμηθείς 8.30-9 η ώρα, θα ξυπνήσεις και δεν θα έχει ακόμα ξημερώσει. Αλλά θέλω να πω στον κόσμο ότι πέρα από τους ηλικιωμένους που θέλουν να κοιμούνται νωρίς και ξυπνούν τα χαράματα,
σε νοσήματα όπως η κατάθλιψη, ένα από τα πρώτα σημάδια που χτυπάει το καμπανάκι είναι αυτό, ότι αλλάζει το ωράριο του ύπνου σου. Αρχίζεις και νηστάζεις νωρίς και ξυπνάς νωρίς. Αλλά δεν πρέπει να το βλέπουμε πάντοτε σαν μια φυσιολογική παραλλαγή. Γι' αυτό υπάρχουν και οι γιατροί του ύπνου για να μας ρωτούν και να βοηθάμε όπου χρειάζεται. Τώρα τα ψυχικά νοσήματα θα τα δούμε αναλυτικότερα πιο μετά, αλλά καλά κάνετε και το αναφέρετε. Θέλω λίγο για να κλείσουμε το κεφάλαιο του χρονότυπου. Να μου πείτε τι γίνεται με τους ανθρώπους που αναγκάζονται να αντιστρέψουν τις ώρες ύπνου. Δουλεύουν νυχτερινή βάρδια, νοσοκόμες, οδηγοί, φύλακες κτλ. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Τι μπορεί να συμβεί στη ζωή τους, στο σώμα τους, στην υγεία τους, αν του μπάρουν τελείως το φυσιολογικό ρυθμό του ύπνου? Και πώς θα μπορούσαν ίσως να εξισορροπήσουν τα αρνητικά αποτελέσματα από κάτι τέτοιο? Αυτό είναι μια δύσκολη ερώτηση, γιατί δυστυχώς υπάρχουν άνθρωποι που πρέπει να μένουν ξύπνοι το βράδυ. Μεταξύ αυτών και οι γιατροί και οι νοσηλευτές και οι τεχνικοί που έχουμε στα εργαστήρια ύπνου. Συνήθως για αυτές τις δουλειές είναι καλό να επιλέγουμε νυχτερινούς τύπους. Ανθρώπους δηλαδή που τους αρέσει η νύχτα. Όχι άνθρωποι που δεν μπορούν να αντέξουν το βράδυ. Εάν κάνει όμως κανείς μεγάλες αλλαγές στα ωράρια και για μεγάλα χρονικά διαστήματα πρέπει να κοιμάται τη μέρα και να είναι ξύπνιος τη νύχτα, υπάρχει μεταβολή στον οργανισμό του, στην έκρηση των ορμονών, στην άμυνα του οργανισμού του. Υπάρχουν και τελευταίες πληροφορίες που έχουν δημοσιευθεί και στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ότι μπορεί να προγεθέτει σε κακοήθειες, κυρίως στις γυναίκες, για τον καρκίνο του μαστού. Συνήθως οι άνθρωποι δεν αντέχουν πάρα πολύ αυτό. Υπάρχει ένα όριο ηλικίας, εκεί κάπου στα 54-55, αρχίζουν και δυσκολεύονται πολύ στις νυχτερινές βάρδιες. Τώρα τι πρέπει να κάνουν, αφού αυτή είναι η δουλειά τους και αυτή είναι η ζωή τους, θα πρέπει να φροντίσουν να κοιμούνται τη μέρα, να τηρούν κάποια μέτρα ώστε να μπορούν να γίνεται αυτό το πράγμα και να είναι αποδοτικοί κατά τη διάρκεια της νύχτας. Και βέβαια να φροντίζουμε όσο το δυνατόν κάποιες φορές να επαναφέρουμε το ρολόι. Κυρίως σε περιόδους αδειών, έτσι που έχουμε τη δυνατότητα για μεγάλα χρονικά διαστήματα να το κάνουμε αυτό. Ο όχι καλός ύπνος, ο λιγοστός ύπνος, μπορεί να αντικατασταθεί, γιατρέ, το Σαββατοκύριακο? Δηλαδή άνθρωποι που δουλεύουν πολύ και μέσα στην εβδομάδα δεν κοιμούνται αρκετά. Αν κοιμηθούν περισσότερο το Σάββατο και την Κυριακή, επαναφέρουν την ισορροπία ή δεν αντικαθίσταται ο ύπνος? Όχι. Αυτό που μου λέτε είναι το σύνδρομο του ανεπαρκούς ύπνου. Είναι το βασικό σύμπτωμα αυτού του συνδρόμου, που είναι η πιο συχνή διαταραχή του ύπνου. Κοιμάσαι λίγο μέσα στη εβδομάδα και προσπαθείς να καλύψεις τον ύπνο το Σαββατοκύριακο. Όχι, δεν καλύπτεται ο ύπνος. Δεν μπορείς μόνο με αυτά τα boost που κάνεις το να κοιμάσαι παραπάνω το Σαββατοκύριακο να κερδίσεις αυτά που έχασες. Γιατί? Γιατί απλούστατα ο βηματοδότης μας έχει φτιάξει να κάνουμε συγκεκριμένα πράγματα σε συγκεκριμένες ώρες. Έτσι, ο ύπνος που είναι κάτω από 6 ώρες, να ξέρετε, έχει αποδειχθεί για τους φυσιολογικούς ανθρώπους ότι σχετίζεται με μια πληθώρα προβλημάτων. Με καρδιαγγειακά νοσήματα, έτσι, με αρρυθμίες, εγκεφαλικά επεισόδια, παχυσαρκία. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της εποχής μας? Η παχυσαρκία. Με πτώση της άμυνας. Δεν είναι μόνο COVID. Ένας άνθρωπος που κοιμάται λίγο είναι απροστάτευτος. Οι ιαιμετικοί μηχανισμοί πέφτουν. Σαχαρώδης διαβήτης. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μένει αλόβητο. Προδιάθεση για κακοήθειες, ναι, πρέπει να αντισταθεί ο οργανισμός και απέναντι σε αυτά τα κύτταρα. Άρα λοιπόν η όλη διαδικασία είναι ότι δεν μπορούμε τα Σαββατοκύριακα να πούμε ότι κοιμόμαστε πολύ και να είμαστε ήσυχοι. Ίσα-ίσα, αν κοιμόμαστε πολλές ώρες το Σαββατοκύριακο, μπορεί να το έχετε νιώσει. Ξυπνάμε με τη λεγόμενη sleep inertia, την αδράνεια του ύπνου. Αλλού πατάς, αλλού βρίσκεσαι. Δηλαδή μπορεί να κάνει και κακό πολύς ύπνος, άμα ξεπερνάει τις 12-13 ώρες. Άρα ούτε το να κοιμόμαστε υπερβολικά είναι καλό. Διάβαζα μάλιστα ότι μπορεί να είναι και να φανερώνει κάποια ασθένεια η οποία υποβόσκει και δεν την έχουμε βρει. Σωστά? Ο ύπνος, να ξέρετε, πάει χέρι-χέρι με τα ψυχικά νοσήματα. Την αγχώδη συνδρομή και την κάθε μορφή κατάθλιψη. Είτε ο λίγος ύπνος, είτε η αϊπνία, είτε ο πολύς ύπνος. Πάντοτε πρέπει το μυαλό μας να κινείται και προς αυτή την κατεύθυνση. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε, είναι προσωπημένα τα πράγματα. Κάθε άνθρωπος είναι αρκετά διαφορετικός. Ωραία. Λοιπόν, ανοίξαμε πάρα πολλά κεφάλαια. Πάμε λίγο να αναλύσουμε το καθένα από αυτά ξεχωριστά. Αναφερθήκατε πριν λίγο στο πρωινό φως. Και θα ήθελα λίγο να μας εξηγήσετε πώς λειτουργεί όλο αυτό το βιολογικό ρολόι και τι ακριβώς κάνει στον εγκέφαλό μας το φως, το οποίο δεν μπορεί να αντικατασταθεί οποιαδήποτε άλλη ώρα.
Σύντομη διακοπή για να σας υπενθυμίσω πως κοντά μας είναι τα Wellbe Workouts. Αυτή η πλατφόρμα που έχουμε φτιάξει για να μπορείτε να κινείτε το σώμα σας και να βοηθάτε το μυαλό σας επίσης να ηρεμεί μέσα από καθοδηγούμενους διαλογισμούς και breathworks. Τώρα στο κομμάτι της γυμναστικής έχουμε προσθέσει μια ολοκαίνουρια κατηγορία, τα Body Sculpting Workouts, μέσα από τα οποία προετοιμάζομαι και εγώ τις περιόδους που είναι να ξαναγυρίσω στη σκηνή. Είναι προγράμματα λίγο πιο απαιτητικά, μεγαλύτερα σε διάρκεια, αλλά εξαιρετικά αποτελεσματικά και στη μυϊκή ενδυνάμωση και στην ευληγησία και στην αντοχή. Θα τα βρείτε μέσα από τα Wellbe Workouts, τα οποία είναι διαθέσιμα και για εσάς που σας αρέσει η τεχνολογία. Μέσα από το app μας μπορείτε να το κατεβάσετε είτε αν έχετε Android είτε αν έχετε iOS και να έχετε 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα διαθέσιμα προγράμματα για εσάς. Επιστροφή στην κουβέντα μας. Κοιτάξτε, είμαστε πάρα πολύ τυχεροί στην Ελλάδα που έχουμε τέτοια ηλιοφάνεια. Έτσι. Μπορούμε να βγαίνουμε έξω, να εκτιθέμεθα στο φως. Οπότε το βασικό βηματοδότη στον εγκέφαλό μας παίρνει το μήνυμα ότι είμαστε στη μέρα, πρέπει να δραστηριοποιηθούμε, πρέπει να κινηθούμε. Τόσο η σωματική όσο και η πνευματική άσκηση ευωδώνονται καλύτερα όταν είναι μέσα στη μέρα. Ταυτόχρονα δίνει το μήνυμα στον εγκέφαλο ότι είμαστε σε δραστηριότητα και καταστέλει όλους τους μηχανισμούς που μας κάνουν να νηστάζουμε. Αυτό βέβαια έχει μια εξαίρεση. Εκεί γύρω στις 2,5, 3,5, 4 υπάρχει μια πτώση στο κυρκαδιανό ρολόι. Γι' αυτό όλοι νηστάζουν εκεί αυτές τις μεσημεριανές ώρες. Μετά το φαγητό, ειδικά. Και μετά αρχίζει πάλι και λειτουργεί κανονικά. Όταν φτάσουμε τώρα το βράδυ, εκεί στις 10, 10:30, 11, που δεν υπάρχει φως, ο εγκέφαλος δίνει το μήνυμα σε ένα άλλο σημείο που λέγεται επίφυση κονάριο να παραχθεί η μελατονίνη, η ορμόνη της νύχτας, η οποία μας κάνει να θέλουμε να κοιμηθούμε μέσα στη διάρκεια της νύχτας. Ταυτόχρονα όλη τη μέρα καταναλώνουμε ενέργεια. Υπάρχει ένα μόριο, λέγεται ATP, διασπάται σε μια ουσία που λέγεται αδενοσίνη. Άρα λοιπόν με την κατανάλωση ενέργειας αυξάνεται η αδενοσίνη πάρα πολύ και ταυτόχρονα με τη μελατονίνη κοιμόμαστε το βράδυ. Αν τώρα κάποιος πάει μέσα στο μεσημέρι και κοιμηθεί 3 ώρες και σπάσει αυτόν τον κύκλο της αδενοσίνης, φανταστείτε ότι χαλάει τον νυχτερινό του ύπνο. Δεν τον βοηθάει τελικά. Άρα σε ανθρώπους που έχουν θέμα με τον ύπνο, εσείς υποθέτω ότι τους προτείνετε να μην κοιμούνται καθόλου μέσα στην ημέρα. Σωστά? Σε ανθρώπους που έχουν αϊπνία, απαγορεύουμε το μεσημεριανό ύπνο. Έτσι. Όπως επίσης, ας το πούμε για τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι που έχουν αϊπνία δεν θέλουμε να γυμνάζουν στο κρεβάτι. Η αϊπνία είναι διαφόρων μορφών. Είναι η αϊπνία έλευση του ύπνου, πας στο κρεβάτι, κοιτάς το ταβάνι, δεν σε παίρνει ο ύπνος. Είναι η αϊπνία διατήρηση του ύπνου. Ξυπνάς μέσα στη μέση της νύχτας, δεν σε παίρνει ο ύπνος. Ή και η πρωινή αφύπνιση πριν ξημερώσει, ή και όλα μαζί. Το πιο συνηθισμένο είναι το πρώτο. Αν κάθεσαι στο κρεβάτι και κοιτάς το ταβάνι και δεν σε παίρνει ο ύπνος, επειδή η αϊπνία είναι ένα running mind, είναι ένα παιχνίδι του μυαλού. Τι γίνεται, δημιουργούνται άλλοι ψυχαναγκασμοί. Δημιουργείται ένας ψυχαναγκασμός που λέγεται φόβος του υπνοδωματίου. Φοβάμαι ότι θα πάω πάλι στο υπνοδωμάτιο και δεν θα κοιμηθώ. Και μετά το μίσος του υπνοδωματίου, μισή στο χώρο. Πόσο μάλλον αν δίπλα κάθεται ο σύζυγος ή σύζυγος και ροχαλίζει ταυτόχρονα. Έτσι. Οπότε πρέπει τις ώρες που αν περάσει μισή ώρα να πάμε σε έναν άλλο χώρο του σπιτιού, να κάνουμε κάτι βαρετό και μετά να γυρίσουμε. Να ανοίξουμε το κινητό είναι ότι χειρότερο. Όμως το να πάρουμε με χαμηλό φωτισμό και να διαβάσουμε ένα βιβλίο είναι σημαντικό. Το να ακούσουμε μουσική μέσα στη νύχτα έχει αποδειχθεί ότι βοηθάει. Έχει τόσες εφαρμογές με μονότονους ήχους. Έχετε ακούσει πρόσφατα τώρα που βγήκαν και τα ακουστικά βιβλία. Ναι, βέβαια. Μπορείς να βάλεις ένα ακουστικό βιβλίο βαρετό και να κοιμηθείς. Τόσα ωραία πράγματα έχει αυτό. Γιατί πρέπει να το ανοίξουμε και να δούμε τα email μας και να πέσει όλο αυτό και να μας λένε κάποιοι ότι αν φοράμε ειδικά γυαλιά δεν θα μας πιάσει το blue light. Λάθος. 2 ώρες πριν να μην το χρησιμοποιούμε, ό,τι λένε οι οδηγίες. Πείτε μου γιατί αυτό το blue light που το ακούμε πολύ, δηλαδή αυτό το μπλε φως που βγαίνει από τα κινητά και από τις οθόνες, χαλάει τον ύπνο μας. Διότι απλούστατα επιδρά μέσω του ματιού πάνω σε όλο αυτό το σύστημα που σας περιέγραψα με τον κεντρικό βηματοδότη και βάζει ένα stop στην έκρηση της μελατονίνης. Και μάλιστα μπορεί να την μπλοκάρει για αρκετό διάστημα. Είναι δηλαδή σαν ο εγκέφαλος να παίρνει το μήνυμα ότι βγήκε πάλι το φως, ας ξυπνήσω, ξεκίνησε η μέρα μου. Έτσι, τον μπερδεύουμε. Ας πούμε το blue light ή το λευκό φως, έτσι, είναι πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ διαγερτικά και μπλοκάρουν τη μελατονίνη. Μπορεί ίσως να διαβάσατε ότι άλλες μορφές φωτός, όπως για παράδειγμα το κόκκινο φως ή το πορτοκαλί φως, μπορεί να βοηθήσουν. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν κάποιες μελέτες που λένε ότι βοηθάνε την έκρηση μελατονίνης, αλλά γενικώς δεν το παραδέχομαι. Αυτό λέμε καλύτερα καθόλου φως. Αυτό είναι. Αλλά τουλάχιστον αυτές οι μορφές δεν κάνουν τόσο κακό όσο κάνουν αυτές εδώ. Επίσης, διάβασα για τη διαφοροποίηση γιατρέ ανάμεσα στις παθητικές οθόνες σε σχέση με τις διαδραστικές. Δηλαδή, ότι σίγουρα την ώρα που έχεις ξυπνήσει το βράδυ και προσπαθείς να ξανακοιμηθείς,
το να μπει στο κινητό και στα social media είναι καταστροφικό. Όμως το να δεις τηλεόραση, δηλαδή ένα μέσο να παρακολουθήσεις που δεν έχει αλληλεπίδραση, το να διαβάσεις βιβλίο ακόμη περισσότερο, δεν το συζητάμε, ότι μπορεί να μην έχει τόσο μεγάλη, να μην παίζει τόσο μεγάλο ρόλο στο να σου σταματήσει τον ύπνο. Είναι αλήθεια? Κοιτάξτε, αυτό δεν έχει αποδειχθεί δυστυχώς. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα η λέξη τηλεόραση στο υπνοδωμάτιο δεν θα πρέπει να υπάρχει. Τώρα, βέβαια, κάποιοι άνθρωποι μου λένε: εγώ κοιμάμαι με την τηλεόραση. Αν κάποιος κοιμάται με την τηλεόραση, έχει μάθει τον εγκέφαλό του σε ένα λάθος τρόπο, και αν δεν έχει αϊπνία, δεν μπορώ να του πω κλείστη. Γιατί υπάρχουν και άλλοι τρόποι, και άλλοι λόγοι που μπορεί κάποιος να έχει ανοιχτή την τηλεόραση. Μπορεί να είναι ο φόβος που έχει, το άγχος, τη μοναξιά. Από την άλλη, έχει δίπλα και έναν άνθρωπο που κοιμάται μαζί του. Δεν μπορεί να έχει την τηλεόραση ανοιχτή ο ένας και ο άλλος να μην μπορεί να κοιμηθεί. Η τηλεόραση όμως από μόνη της, το φως που εκπέμπει, είναι πρόβλημα. Άρα λοιπόν από τη στιγμή που υπάρχει πρόβλημα, θα πρέπει να το βγάζουμε από τη μέση. Αλλά είναι πως έμαθε το μυαλό. Δηλαδή, με ρωτάνε κάποιοι να πιούμε ένα γαλατάκι πριν τον ύπνο, να είναι ζεστό ή κρύο. Το γάλα μέσα έχει τριπτοφάνη, που είναι μια πρόδρομος σερωτονίνης και της μελατονίνης. Άρα μπορεί το γάλα πράγματι να βοηθήσει. Τώρα, και του απαντάω, αν η μητέρα σου έδινε ζεστό γάλα όταν ήσουν μικρός και ξεκοιμόσουν ή σου έδινε κρύο, ό,τι έβαλε στο μυαλό σου, αυτό θα γίνει. Το ίδιο πράγμα είναι. Έτσι δηλαδή, ο εγκέφαλος είναι τόσο εύπλαστος που μπορεί κάποια πράγματα να τα φτιάξει έτσι ώστε να τα πιστέψει. Και εκεί βασίζεται και η ψυχοθεραπεία που κάνουμε στην αϊπνία. Δηλαδή, πρέπει να πιστέψει κανείς στα απλά πράγματα. Η αγκαλιά με φάρμακα, τι πήρε ο γείτονας, τι πήρε η γείτονα. Δεν χρειάζεται να πάμε με τα απλά, γιατί τα φάρμακα δεν είναι λύση. Έτσι. Και πιστέψτε με, είναι πολύ πολύ μεγάλο το πρόβλημα. Πολλοί άνθρωποι είναι με φάρμακα χωρίς να τους τα δώσει ο γιατρός, μόνοι τους τα παίρνουν. Αναφερθήκατε στο άγχος που πολλοί παθαίνουν όταν συνδέουν το υπνοδωμάτιό τους με την αϊπνία. Επίσης, άλλοι χρησιμοποιούν πολλά application για να παρακολουθήσουν τον ύπνο τους. Και πια ξέρετε, υπάρχουν και τα smartwatches, μπορείς να το κάνεις και με το ρολόι σου στο χέρι κτλ. Εσείς έναν άνθρωπο που έχει κάποιες δυσκολίες και που δεν θέλει ακόμα να δει ειδικό, θα του προτείνατε μια τέτοια βοήθεια? Ή υπάρχει το ενδεχόμενο να πάθει αυτό το λεγόμενο sleep anxiety, το ότι παραγχώνεσαι με τα δεδομένα που έχεις στο χέρι σου για το αν κοιμάσαι καλά, πώς κοιμάσαι, πώς ήταν ο ύπνος σου? Κοιτάξτε, και εγώ φοράω. Και ξέρετε, το πήρα πριν από 4-5 χρόνια για να δω αν λειτουργεί. Αυτά που βασίζονται. Βασίζονται στον παλμό. Ο παλμός, που θα πούμε ανάλογα με τα στάδια του ύπνου, αλλάζει. Άρα πιθανολογούν σε ποιο στάδιο βρίσκεσαι. Η τεχνολογία όμως έχει αρκετά εξελιχθεί ώστε να δίνουν πληροφορίες. Τώρα, άνθρωποι που έχουν αϊπνία όμως αποδείχθηκε ότι τελικά τους δημιουργούν άγχος. Όπως λέμε το βράδυ, γύρνα επιτέλους το ξυπνητήρι σου και μην το βλέπεις. Άστο, κλείστο. Έτσι τώρα πια κλείσαμε το ξυπνητήρι, έχουμε τούτο εδώ. Και το κοιτάμε και το ξανακοιτάμε τι έγινε. Δεν είναι έτσι. Αν κάποιος το χρησιμοποιεί σαν εργαλείο για να του λέει: κάνε άσκηση. Δεν έκανες αρκετή άσκηση σήμερα. Δεν κοιμήθηκες καλά σήμερα και το βλέπει θετικά, ναι. Αλλά οι περισσότεροι τους αγχώνει παραπάνω. Επίσης, τούτο εδώ μπορεί να μετράει και άλλα πράγματα. Καρδιακούς παλμούς, οξυγόνο. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι με αρρυθμίες μέσα στο βράδυ, με σύνδρομο όπως υπνική άπνοια, που έχουν βοηθηθεί από αυτές τις ενδείξεις και τους λέει: κάτι δεν πάει καλά, πήγαινε στο γιατρό. Άρα και ναι και όχι. Εξαρτάται από τον άνθρωπο. Θα ήθελα, σας παρακαλώ, επειδή ο ύπνος δεν είναι μια κατάσταση ουδέτερη, θα ήθελα να μας εξηγήσετε λίγο πώς λειτουργεί. Ένας άνθρωπος που πέφτει να κοιμηθεί, από τι στάδια περνάει μέχρι να ολοκληρώσει ένα βραδινό φυσιολογικό ύπνο? Ο ύπνος, και αυτό είναι η πιο βασική ανακάλυψη που έγινε στην ιατρική του ύπνου, δεν είναι ένα πράγμα. Είναι δύο πράγματα. Είναι ο μη ονειρικός, ο non-REM ύπνος, και ο ονειρικός ύπνος. Και αυτό που βρήκαμε είναι ότι αυτές οι δύο φάσεις διαφέρουν τόσο πολύ μεταξύ τους όσο και με την εγρήγορση. Άρα η ζωή μας έχει τρεις φάσεις. Στη φάση του ονειρικού ύπνου, γιατί λέγεται Rapid Eye Movement Sleep, δηλαδή πίσω από τα βλέφαρά μας κινούνται τα μάτια μας. Δεν ξέρω αν θυμάστε όταν πήρατε το παιδάκι σας από το μευτήριο. Εγώ το γιο μου τον έβλεπα στα ματάκια του, γιατί ήμουν ευαισθητοποιημένος. Μήπως είδατε τίποτα κι εσείς? Αυτό που κουνιούνται γρήγορα τα μάτια, λέτε. Αυτός είναι ο REM ύπνος. Έτσι έγινε η ανακάλυψη. Οπότε, ο REM ύπνος δεν είναι ο ύπνος που μας ξεκουράζει. Πώς έγινε δηλαδή η ανακάλυψη? Συγγνώμη που σας διακόπτω για να καταλάβουμε. Πώς το καταλάβαν? Λοιπόν, το 1953 ο Ευγένιος Ασερίνσκι, ένας μεταπτυχιακός φοιτητής, πήγε στον Ναθαήλ Κλάιτμαν, μεγάλα ονόματα στην ιατρική του ύπνου, για να κάνει τη διατρεβή του. Και ο Κλάιτμαν του είπε να μελετήσει λίγο τα παιδιά. Γιατί τα παιδιά δεν κοιμούνται καλά, γιατί πολλά ξυπνάνε και γιατί βλέπανε πίσω από τα βλέφαρά τους αυτές τις κινήσεις, άλλα περισσότερα, άλλα λιγότερα.
Ο Ασερίνσκι ήταν αρκετά έξυπνος σαν άνθρωπος και σκέφτηκε αντί να κάθομαι όλο το βράδυ να μετράω πόσες φορές κινούνται τα μάτια πίσω από τα βλέφαρα, να τα σημειώνω, να βάλω τις συμπεριφορές, ας βάλω 2 ηλεκτρόδια εδώ και να καταγράψω σε ένα χαρτί τις κινήσεις των οφθαλμών. Τότε λοιπόν είδε ότι σε αυτές τις φάσεις που κινούνταν οι οφθαλμοί υπήρχε ο ονειρικός ύπνος. Δηλαδή, όταν ξύπναγε στον άνθρωπο, θυμόταν το όνειρό του. Ταυτόχρονα, με βάζοντας και άλλα ηλεκτρόδια, είδαν ότι δεν υπήρχε μυϊκός τόνος. Το σώμα ήταν παράλυτο. Αντίθετα, ο εγκέφαλος με το εγκεφαλογράφημα ήταν δραστήριος. Αυτό λοιπόν μας έκανε να καταλάβουμε ότι στον ονειρικό ύπνο δεν ξεκουραζόμαστε. Ο εγκέφαλός μας καταναλώνει περισσότερη ενέργεια από ότι όταν είμαστε ξύπνοι και το σώμα μας είναι παράλυτο. Ο ονειρικός ύπνος δεν έρχεται από την αρχή του ύπνου, έρχεται κάθε 90 με 110 λεπτά. Ο πρώτος είναι μικρός, ο άλλος μεγαλύτερος και ο πιο μεγάλος είναι στο τέλος του ύπνου. Γι' αυτό και θυμόμαστε τα όνειρα συνήθως τις πρωινές ώρες. Αντιθέτως, ο non-REM ύπνος είναι ο ύπνος ο οποίος ξεκινάμε, έχει 3 στάδια, το στάδιο 1, το στάδιο 2 και το στάδιο 3. Το στάδιο 3, που τα ρολόγια δίνουν το deep sleep ή το slow sleep, είναι ο ύπνος που μας ξεκουράζει. Ο ύπνος αυτός παρατηρείται περισσότερο στο πρώτο μισό με πρώτο τρίτο της νύχτας. Και ο ύπνος που μας ξεκουράζει είναι πάρα πολύ σημαντικός, διότι τότε παράγεται μεταξύ άλλων η αυξητική ορμόνη. Άρα τα παιδιά μας έτσι χρειάζονται οπωσδήποτε την έκρηση της αυξητικής ορμόνης. Τα αγόρια γίνεται μόνο το βράδυ, τα κορίτσια έχουν και όσεις μέσα στη μέρα. Αν δεν κοιμούνται καλά και δεν πέφτουν στις σωστές ώρες, χαλάει μέχρι και η ανάπτυξή τους. Άρα μπαίνουμε στον μη ονειρικό ύπνο, στα 90 λεπτά έρχεται ο πρώτος ονειρικός, μετά ξεκινάει πάλι ο μη ονειρικός 1, 2, 3, ξανά έρχεται πάλι ο ονειρικός και όσο προχωράμε προς το τέλος είναι περισσότερος ο ονειρικός. Είπατε λοιπόν ότι ο βαθύς ύπνος είναι πάρα πολύ σημαντικός για την ξεκούραση. Ο ονειρικός ύπνος, ο REM, γιατί είναι τόσο σημαντικός? Εδώ πια υπάρχουν φασαρίες, μάλλον είναι το μεγαλύτερο μυστήριο στη φύση. Έτσι. Είναι όμως πάρα πολύ σημαντικός για το συναίσθημά μας, για την αποφόρτιση, μια βαλβίδα εκφόρτιση του συναισθήματος. Είναι πάρα πολύ σημαντικός για τη μνήμη, έτσι ομογενοποιείται η μνήμη, περνάει σε άλλα στάδια. Είναι πάρα πολύ σημαντικός για τις γνωσιακές λειτουργίες, έτσι. Στο να φιλτράρουμε τη μέρα και μετά να δούμε τι πρέπει να κρατήσουμε και τι όχι. Κατ' ουσίαν ετοιμάζει τον εγκέφαλο στο να βγει μέσα στην μέρα. Έχει ξεκουραστεί το σώμα στην αρχή και στο τέλος ο εγκέφαλος ετοιμάζεται να βγει στη μέρα. Και αυτό δείχνει και την ωριμότητα του ανθρώπου. Γιατί στα παιδάκια, για παράδειγμα, ο ονειρικός ύπνος είναι το 50% του ύπνου τους, όχι το 25% όπως στους ενήλικες. Και τα παιδάκια μπαίνουν με ονειρικό ύπνο. Όσο πιο ανώριμος είναι ο εγκέφαλος, τόσο δεν υπάρχει αυτή η κυκλική αλληλουχία. Άρα λοιπόν ο ονειρικός ύπνος είναι σημαντικός για τις ανώτερες λειτουργίες μας. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνομαι ότι ουσιαστικά όταν κοιμόμαστε, μέσα σε αυτά τα στάδια που περιγράφεται, κάνει ένα ξεσκαρτάρισμα ο εγκεφαλός μας. Ό,τι του ήταν χρήσιμο μέσα στην ημέρα, μια καινούργια γνώση που απέκτησε, συνδέεται με τις ήδη υπάρχουσες γνώσεις μέσα από τους νευρώνες του εγκεφάλου και ό,τι είναι περιττό, φεύγει, χάνεται από τη μνήμη μας και επίσης, όπως είπατε, αποσυνδέεται το συναίσθημα από μία εμπειρία, έτσι ώστε την επόμενη μέρα που θα ξυπνήσουμε, αν την προηγούμενη μέρα ζήσαμε κάτι πάρα πολύ έντονο συναισθηματικά, την επόμενη μέρα έχουμε την ψυχραιμία να το δούμε από κάποια απόσταση. Βεβαίως. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, αλλιώς κάθε τι που θα είχαμε ζήσει θα είχε την ίδια ένταση και τις επόμενες ημέρες σαν να το ξαναζούμε κάθε φορά. Όπως δηλαδή συμβαίνει στους ανθρώπους που έχουν κάποιο τραύμα. Αυτό ακριβώς δεν συμβαίνει. Το μετατραυματικό σύνδρομο χαρακτηρίζεται από τους εφιάλτες. Για παράδειγμα, λέει κάποιος, μπορεί να ζήσουμε χωρίς όνειρα. Είναι άσχετο αν τα θυμόμαστε τα όνειρα ή όχι. Έτσι. Στη όνειρα βλέπουμε όλοι. Ακόμα και όταν δώσουμε πολύ ισχυρά φάρμακα για να διώξουμε τον ονειρικό ύπνο, ξαναβγαίνει. Άρα δεν μπορούμε να ζούμε χωρίς όνειρα. Βέβαια, υπάρχουν άνθρωποι που τα θυμούνται και άλλοι που δεν τα θυμούνται. Αυτό που πρέπει να χτυπάει το καμπανάκι είναι ότι αν θυμάσαι τα όνειρά σου και ξαφνικά δεν τα θυμάσαι, μπορεί να είναι πρόδρομος κάποιας νόσου. Έτσι. Δηλαδή, επειδή στον ονειρικό ύπνο, για παράδειγμα, το σώμα μας είναι παράλυτο, λειτουργούν από τους σκελετικούς μυς μόνο η οφθαλμοκινητική και το διάφραγμα, υπάρχει ένα σύνδρομο που λέγεται υπνική άπνοια που γίνεται χειρότερο. Και μπορεί εκεί να γίνονται πολλές διαταραχές στο οξυγόνο, στην αναπνοή, και αυτό να μας κάνει να μην θυμόμαστε τα όνειρά μας. Ή τα όνειρά μας να γίνονται εφιαλτικά, να σηκωνόμαστε με εφιάλτες. Άρα λοιπόν αυτή η φάση είναι ιδιαίτερα σημαντική στο να της δίνουμε σημασία, αλλά να μην φτάσουμε και σε αυτά που κάποιοι άνθρωποι στέκονται μόνο στο τι είδαν στο όνειρό τους για να καθορίζουν τη ζωή τους κλπ. Είναι σημαντικός, αλλά μέχρι ενός ορίου. Υπάρχει λοιπόν μια έκφραση
που θα ήθελα λίγο να μας εξηγήσετε γιατί υπάρχει από το σοφό λαό. Στην Αμερική τη λένε πολύ. Το sleep on it. Όταν κάτι δηλαδή σε απασχολεί και δεν έχεις καταλήξει στο τι θες να κάνεις, τι απόφαση θέλεις να πάρεις, σου λένε κοιμήσου και το πρωί πολύ πιθανό να ξέρεις. Έχει να κάνει πάλι με αυτό το γνωσιακό κομμάτι που περιγράψατε πριν? Έτσι φαντάζονται ίσως οι περισσότεροι, αλλά μπορεί να το πάρει κανείς από διάφορα σημεία. Δηλαδή, δεν πρέπει να πάρεις εν θερμό μια απόφαση. Θα προηγηθεί, υποτίθεται, ένας καλός ύπνος. Δεν λέει αυτό να μείνεις άυπνος όλο το βράδυ και να σκέφτεσαι. Προϋποτίθεται ότι θα κοιμηθείς εκείνο το βράδυ, ώστε με ένα καλύτερα ξεκουρασμένο σώμα και με έναν δραστήριο εγκέφαλο να είσαι το πρωί πιο έτοιμος να πάρεις αποφάσεις. Βεβαίως, να ξέρετε ότι υπάρχουν και άνθρωποι, θυμάμαι χαρακτηριστικά, υπάρχουν καλλιτέχνες κυρίως έτσι, και μουσικοί και ζωγράφοι που πολλές φορές βρήκανε κάποιες λύσεις σε αυτά που θέλανε μέσα στον ύπνο τους, μέσα στα όνειρά τους. Γράψαν τραγούδια. Ναι, δηλαδή είναι ασθενείς με πάση περιπτώσει και δεν είναι ασθενείς. Εγώ το θεωρώ αυτό πολύ σημαντικό. Γιατί ξύπνησαν και το έγραψαν. Δηλαδή, φανταστείτε τι είναι ο άνθρωπος και τι είναι η φύση και πόσο κακό κάνουμε πια με το να δουλεύουμε όλη μέρα κλπ. Ό,τι πιο όμορφο, η μουσική, η ζωγραφική, η τέχνη μπορεί να βγει μέσα από αυτό. Που σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός τον απασχολεί ιδιαίτερα αυτό το πράγμα και μέσα από αυτό μπορεί τελικά να βρει τη λύση. Θέλετε να ανοίξουμε λίγο το κεφάλαιο ύπνος και ανοσοποιητικό? Καταρχάς, το αναφέρατε και πριν, οπότε ας το ξαναπώ και εγώ, ότι δεν υπάρχει κομμάτι της υγείας μας που να μην επηρεάζεται από έναν κακό ύπνο. Τι συμβαίνει όμως στο ανοσοποιητικό μας και αρρωσταίνουμε πιο συχνά όταν δεν κοιμόμαστε καλά? Αυτό ήταν ένα ερώτημα καμιά 25 χρόνια πριν, που οι άνθρωποι αναρωτιόντουσαν τι θα γίνει αν δεν κοιμόμαστε. Δυστυχώς τότε υπήρχαν κάποιες μελέτες σε πειραματόζωα, τα οποία με τεχνητούς τρόπους, ειδικά χειρίδια, τα κρατούσαν ξύπνια, για να δούνε πώς θα μεταβληθούν μέσα στις μέρες. Και βλέπανε ότι όσο περνούσαν οι μέρες που έμεναν τα ζωάκια ξύπνια, με κάποιες μεθόδους που ίσως δεν πρέπει να τις πούμε, έβλεπαν ότι έπεφτε πάρα πολύ η άμυνά τους, ήταν πάρα πολύ ευάλωτα στις λοιμώξεις, έπεφτε το τρίχωμά τους, μπορεί να είχαν προβλήματα στο μεταβολισμό τους και στο τέλος, μέσω όλης αυτής της κατάστασης, επερχόταν το μοιραίο. Μετά βέβαια, γιατί γίνονται όλα αυτά? Γιατί τα κύτταρα του οργανισμού μας, όταν δεν κοιμόμαστε καλά, απορριθμίζονται. Δεν μπορεί ο οργανισμός να βάλει όλη του την άμυνα απέναντι σε όλους αυτούς τους εξωγενείς μηχανισμούς. Είναι σαν να φέρουμε τη φύση μπροστά σε κάτι που δεν το έχει μάθει. Έτσι, και είναι πολύ άσχημο να το κάνουμε αυτό. Από την άλλη, δεν πρέπει οι άνθρωποι που έχουν αϊπνία να τους πιάνει πανικός. Αχ, θα πάθω κακό σε 1-2 μέρες. Γι' αυτό υπήρχε, ας πούμε, ο Μακδόναλντ, ένας νεαρός κάποτε, έκατσε καμιά 15 μέρες ξύπνιος, χωρίς εγκεφαλογράφημα, για να δείξει ότι δεν θα πάθω τίποτα. Βέβαια, στο διάστημα αυτό ήταν ευερέθιστος, είχε διαταραχή στη μνήμη, στη συγκέντρωση, χωρίς να σημαίνει ότι πρέπει να το κάνουμε όλοι. Αυτό το έκανε για χρήματα τότε. Έτσι. Αλλά μας βοήθησε να καταλάβουμε, ναι, ότι πραγματικά ο άνθρωπος αντέχει για πολύ καιρό. Βεβαίως, αν μας αφήσουν τώρα και κάτσουμε εδώ και κουβεντιάζουμε 3-4 μέρες και μετά μας πούνε κοιμηθείτε, το πρώτο που θα βγάλει ο εγκέφαλός μας είναι ύπνος βραδίων κοιμάτων. Αυτό θα βγάλει. Θα μας πει: δεν ξέρω πόσο θα κοιμηθείτε, έχει μπερδευτεί με αυτά που κάνουμε. Θα πει: μπείτε στον ύπνο βραδίων κοιμάτων, να είμαι σίγουρος ότι θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε για το επόμενο διάστημα. Ότι θα ξεκουραστεί δηλαδή πολύ άμεσα. Ναι. Ενώ σε κανονική ροή θα το καθυστερούσε λίγο παραπάνω. Αυτό εννοείται. Ναι. Αυτό λέγεται ομοιόσταση του ύπνου. Δηλαδή, όσο αυξάνεται αυτή η ουσία, η αδενοσύνη από την κατανάλωση ενέργειας μέσα στη μέρα, τόσο πολύ βγαίνει αυτός ο ύπνος των βραδέων κοιμάτων. Τι γίνεται με τον ύπνο και την αλλαγή της ώρας? Διάβαζα ότι την άνοιξη που χάνουμε 1 ώρα ύπνο, αυξάνονται 20% τα καρδιολογικά νοσήματα και ανάποδα, όταν αυξάνεται ο ύπνος μας το φθινόπωρο, μειώνονται 20%. Το ξέρετε, αυτό με την ώρα δεν εφαρμόζεται παντού και ήταν και να καταργηθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά μας πήγε πίσω αυτή η πανδημία. Όπως ξέρετε, αυτό έγινε στη βιομηχανική επανάσταση για την ενέργεια, για να μην καταναλώνουμε ενέργεια, να εκμεταλλευόμαστε όσο περισσότερο γίνεται το φως της ημέρας. Δηλαδή, για άλλη μια φορά, βάλαμε την ενέργεια, τα χρήματα πάνω από την υγεία μας. Αλλά όταν κανείς αλλάζει αυτές τις ώρες, είναι σαν τα αεροπορικά ταξίδια. Αλλάζεις ζώνες χρόνου, σαν να αλλάζεις 3 ζώνες χρόνου. Οπότε πράγματι βρέθηκε ότι τις πρώτες 3 με 5 μέρες, έτσι, όταν αλλάζει η ώρα, είμαστε πιο ευάλωτοι σε τροχαία ατυχήματα, έτσι, και είμαστε πιο ευάλωτοι σε καρδιαγιακά προβλήματα. Είτε λέγονται φράγματα, είτε λέγονται εγκεφαλικά. Κάποιοι βρέθηκαν ότι ακόμα και ανεβρίσματα έχουν μεγαλύτερη ρήξη. Δεν πρέπει να το πούμε ότι είναι γενικότητα, αλλά ειδικά για τα καρδιαγιακά υπάρχει θέμα. Μόνο από τη 1 ώρα διαφορά στον ύπνο. Ναι, μπορεί κάποιος να συνέλθει από αυτό, άλλοι δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Άλλοι μπορεί να συνέλθουν σε 3 έως 5 μέρες.
Γι' αυτό καλό θα είναι όταν γίνονται οι αλλαγές στην ώρα να μην κανονίζουμε ό,τι πιο σημαντικό έχουμε τη ζωή μας και το κάνουμε τότε. Γιατί ούτε καλά θα σκεφτόμαστε, ούτε το συναίσθημα μας θα είναι όπως πρέπει. Ας αφήσουμε λίγο να περάσει ο καιρός, κάποιες μέρες, ώστε να μπορέσουμε να εγκληματιστούμε. Γιατί ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι πάρα πολύ έτοιμος να προσαρμοστεί σε πράγματα. Έτσι φτάνει να του δώσουμε το χρόνο να καταλάβει τι γίνεται. Δεν μπορεί αυτό το απότομο. Πρέπει να καταλάβει τι γίνεται. Διαβάζω ότι η κατάσταση στην οποία βρίσκεται κανείς μετά από ένα μόνο βράδυ αϊπνίας είναι λειτουργικά ισοδύναμη με τα νομικά όρια της μέθης, γιατρέ. Που σημαίνει ότι αν κάποιος δεν έχει κοιμηθεί καλά, μπορεί να είναι επικίνδυνος και στο δρόμο. Φαντάζομαι ότι και αυτό το συναντάτε συχνά σαν ειδικός. Αυτό πρέπει να το πούμε πάρα πολλές φορές. Έτσι, διότι τα τροχαία, μεγάλο ποσοστό από τα τροχαία, δεν οφείλονται στους κακούς δρόμους, οφείλονται στις διαταραχές του ύπνου. Είτε διότι κοιμόμαστε λίγο, είτε διότι έχουμε νοσήματα του ύπνου που μας κάνουν να νηστάζουμε μέσα στη μέρα. Δηλαδή, τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Είναι η λεγόμενη αυτόματη συμπεριφορά. Μπορεί κάποιος να κρατάει το τιμόνι και για λίγα δευτερόλεπτα να κοιμάται με ανοιχτά τα μάτια. Και αν είναι μέσα στην πόλη, ίσως να τρακάρει με τον μπροστινό του, αν είναι όμως εκτός, έτσι μπορεί να προκαλέσει κάτι πολύ κακό στον εαυτό του, στην οικογένειά του που έχει πίσω, καθώς επίσης και τους άλλους ανθρώπους. Δεν μπορεί να ρισκάρουμε τα πάντα έτσι στο τιμόνι μόνο και μόνο για να λέμε ότι εμείς είμαστε καλοί οδηγοί. Νηστάξαμε στο τιμόνι, πάμε στο πλάι, κάνουμε ένα power nap και ξαναξεκινάμε. Το δίνουμε το αμάξι στη γυναίκα μας, στο σύζυγό μας. Αυτό πρέπει να γίνεται. Το power nap, αυτός ο σύντομος ύπνος μέσα στην ημέρα, είναι κάτι που κάνει πολλοί κόσμος. Αλλά θα ήθελα να μας πείτε τι διάρκεια πρέπει να έχει και πότε να γίνεται μέσα στην ημέρα, έτσι ώστε να μην προκαλεί πρόβλημα στον βραδινό ύπνο. Ξέρετε, με την μεσημεριανή σιέστα, έτσι υπήρχε πάντοτε μεγάλη διαφωνία όσο πρέπει να είναι, γιατί εμείς εδώ κοιμόμαστε, γιατί δεν κοιμούνται οι Γερμανοί, εν πάση περιπτώσει. Ένα πράγμα που έγινε καλό στην πανδημία είναι ότι μάθαμε πολλά. Ένα πράγμα που μάθαμε ήταν για αυτά τους μεσημεριανούς ύπνους, τους υπνάκους. Ένα power nap είναι το να κοιμηθούμε 20, 15, το πολύ 30 λεπτά. Δεν πρέπει να έχουμε άγχος αν θα κοιμηθούμε ή όχι. Απλά και να αναπαυθούμε είναι σημαντικό. Και μας δίνει ενέργεια και ταυτόχρονα δεν καταστρέφει και το νυχτερινό μας ύπνο. Στην πανδημία, μέσα που εφαρμόστηκε αυτό, είδαμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, από εκεί και πέρα δεν μπορεί να κοιμόμαστε ό,τι ώρα θέλουμε. Υπάρχουν και κάποιες απαγορευμένες ώρες. Πρέπει να κοιμόμαστε εκεί που το κυρκαδιανό ρολόι μας κάνει ούτως ή άλλως να νηστάζουμε. Εκεί δηλαδή 2,5, 3,5, 4. Εκεί να κάνουμε αυτούς τους ύπνους, οι οποίοι και να μας ξεκουράζουν και να μας δίνουν δύναμη. Δηλαδή, σε κράτη όπως την Ιαπωνία, μπορείτε να δείτε ότι υπάρχουν ακόμα και θέσεις, επειδή δουλεύουν πάρα πολύ, που κάθονται στις θέσεις και για 10 λεπτά κλείνουν τα μάτια τους. Κάνουν αυτό το power nap. Το έχουν βάλει μέσα στη ζωή τους. Ή άτομα τα οποία έχουν κάποια σπάνια νοσήματα του ύπνου, όπως είναι η αρκοληψία, ένα μέσα από τα πράγματα που κάνουμε, τους δίνουμε τη δυνατότητα μέσα στη μέρα, πρέπει να το ξέρει, να κοιμούνται 10-15 λεπτά, ώστε να μπορούν μετά να τα απεξέλθουν. Ο πολυφασικός ύπνος είναι φυσιολογική κατάσταση, ή αν κάποιος κοιμάται διακεκομμένα, θα πρέπει να ανησυχήσει? Πρώτα απ' όλα, όλοι το βιώσαμε. Εγώ τουλάχιστον με το γιο μου το βίωσα αυτό τον πολυφασικό ύπνο. Δηλαδή τα παιδιά. Αναγκαστικά. Στο πρώτο έτος της ζωής, έτσι, επειδή είναι ανώριμο το σύστημα, έτσι, ο άνθρωπος κοιμάται, ξυπνάει και πρέπει να φτάσουμε στο τρίτο με πέμπτο έτος της ζωής που θα υπάρχει ένα βασικό επεισόδιο, ας το πούμε, νυχτερινού ύπνου και ένας μικρός ή μεγαλύτερος μεσημεριανός ύπνος. Αλλά αυτό είναι στην παιδική ηλικία. Τώρα, να κοιμόμαστε πολυφασικά είναι δύσκολο, γιατί πολύ απλά υπάρχει το κυρκαδιανό ρολόι, υπάρχει το φως. Οι free runners, αυτοί που κοιμούνται έτσι, είναι ας πούμε οι άνθρωποι που είναι τυφλοί. Οι άνθρωποι που είναι τυφλοί μπορεί να δεν έχουν το φως, οπότε μπορεί να έχουν αυτούς τους ύπνους τους πολλούς μέσα στη διάρκεια της μέρας. Που δεν είναι σωστό. Αυτό δεν είναι σωστό, ούτε ξεκουράζει. Ούτε ο άνθρωπος ο φυσιολογικός μπορεί να το οριοθετήσει αυτό σαν σωστό. Ίσα-ίσα, αν συμβαίνει αυτό, θα πρέπει να ψαχτεί να δούμε τι γίνεται. Τι γίνεται. Και συνήθως αυτό που γίνεται, αν δεν είναι κάποιο οργανικό νόσημα, είναι ο ίδιος ο τρόπος που εμείς επιλέγουμε να ζούμε, ώστε να εξυπηρετούμε όλα τα άλλα εκτός από τον ύπνο μας. Θέλω να σας πω ότι ζητήσαμε και από τον κόσμο να μας κάνει ερωτήσεις, γιατί πολλοί κόσμος αντιμετωπίζει ζητήματα ύπνου και έχει ερωτήματα γύρω από αυτό. Παράξενες συμπεριφορές μέσα στον ύπνο. Είτε αυτό λέγεται επιθετικότητα, είτε αυτό λέγεται ξυπνάω, πηγαίνω και τρώω, δεν το θυμάμαι και γυρίζω και ξανακοιμάμαι. Και άλλα που είμαι σίγουρη ότι θα έχετε να μας πείτε εσείς. Θέλετε να μας πείτε πού τυχόν οφείλονται και πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε?
Κοιτάξτε, ένα πράγμα που μου έκανε τεράστια εντύπωση όταν ήρθα από την Αμερική είναι αυτό το ταμπού που υπήρχε στην Ελλάδα. Κανείς δεν μίλαγε για τα προβλήματα του ύπνου. Θεωρείται ότι ήταν κάτι, δηλαδή συνδαιμονία, κάτι έπρεπε να πάμε στον παπά, όχι στον γιατρό. Παρότι γινόντουσαν πράγματα, δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να χτυπούν τον ή την σύντροφό του το βράδυ, μπορεί να προβαίνουν σε άσχημες συμπεριφορές, έτσι. Αλλά αυτά είναι νοσήματα και λέγονται παράυπνίες. Από το ελληνικό, από το παρά τον ύπνο. Δηλαδή γίνονται φαινόμενα κατά τη διάρκεια του ύπνου. Υπάρχουν δύο ειδών. Είναι αυτές που αφορούν τον ύπνο των βραδέων κυμάτων, τότε που ξεκουράζεται ο άνθρωπος, και είναι και αυτές που αφορούν τον ονειρικό ύπνο. Οι non-REM παραϊπνίες είναι πιο συχνές στον παιδιατρικό πληθυσμό. Αφορούν τις ηχητικές αφυπνίσεις, δηλαδή σηκώνεται το παιδί, κοιτάει δεξιά-αριστερά, πέφτει. Τους υμνικούς τρόμους, ξαφνικά μέσα στη νύχτα το παιδί αρχίζει, φωνάζει, κλαίει, έχει ένα στήλβον βλέμμα και δεν ξέρουμε τι γίνεται, ή η πιο εξελιγμένη μορφή, η υπνοβασία. Εκεί λοιπόν τι γίνεται, ο εγκέφαλος κοιμάται και το σώμα κινείται. Άρα λοιπόν, ό,τι κάνει ο άνθρωπος σε αυτή τη φάση είναι μη συνειδητό. Δεν φταίει για αυτό που κάνει. Συνήθως βέβαια στον παιδιατρικό πληθυσμό αυτά τα πράγματα είναι καλοήθη και αποδράμων. Φτάνει βέβαια τα παιδιά μας να κοιμούνται σωστά, να μην κάνουμε υπερβολές και να ρωτάμε κάποιον ειδικό. Τώρα, κάποιες από αυτές τις non-REM παραϊπνίες βγαίνουν και στην ενήλικη ζωή και μπορεί να είναι αρκετά πιο σύνθετες. Ένα από αυτό είναι αυτό που είπατε, η νυχτερινή λήψη τροφής. Δηλαδή, ένας άνθρωπος, συνήθως γυναίκες, πολλές φορές έχουν και υποκείμενο νόσημα, δηλαδή ξυπνούν από υπνική άπνοια ή λαμβάνουν φάρμακα διάφορα τα οποία δεν γνωρίζουν, σηκώνονται μέσα στη νύχτα, ο εγκέφαλός τους κοιμάται και πηγαίνουν στην κουζίνα, μαγειρεύουν, με κίνδυνο να ξεχάσουν ανοιχτό το μάτι, τρώνε τροφές που δεν τις προτιμούν μέσα στη μέρα, συνήθως πράγματα ανθυγιεινά, πράγματα τα οποία αυξάνουν το σωματικό βάρος και τελικά οδηγούνται στην παχυσαρκία, η οποία με τη σειρά της δημιουργεί και άλλα προβλήματα του ύπνου. Άλλοι άνθρωποι μπορεί να κάνουν ακόμα και πιο σύνθετα πράγματα, να βγουν, να οδηγήσουν. Δηλαδή, περιγράφονται πολλές περίεργες συμπεριφορές. Θα έχετε, φαντάζομαι, ακούσει ότι στην Αμερική ολόκληρα δικαστήρια, υπήρχε ο Κάρλος Σένγκ που είναι ο ειδικός σε αυτά, υπήρχαν άνθρωποι που βγήκαν το βράδυ και διέπραξαν εγκλήματα. Υπάρχουν άνθρωποι που έκαναν περίεργες σεξουαλικές συμπεριφορές το βράδυ, ανάμεσα στα αντρόγυνα. Και εκεί πια έπρεπε να αποφανθεί το δικαστήριο, αλλά και ο ιατρός ύπνου, αν αυτό είναι αδίκημα. Γιατί ξέρετε, για να είναι ένα αδίκημα πρέπει να είσαι σε συνείδηση. Όταν ο εγκέφαλός σου κοιμάται, δεν είσαι σε συνείδηση. Οπότε αυτά τα οποία πράξεις, ουσιαστικά θα πρέπει να το δούμε από μια άλλη σκοπιά. Μάλιστα. Τώρα, από την άλλη υπάρχουν και οι REM παραϊπνίες, αυτές που συμβαίνουν στον ονειρικό ύπνο. Τι είπαμε, στον ονειρικό ύπνο το σώμα μας είναι παράλυτο και ο εγκέφαλός μας δραστήριος, γιατί αλλιώς θα διαδραματίζαμε τα όνειρά μας. Ελάτε όμως που κάποιοι μπορούν και διαδραματίζουν τα όνειρά τους. Αυτό ονομάζεται διαταραχή συμπεριφορά στον ονειρικό ύπνο. Και ενώ στο όνειρό τους βλέπουν ότι πάνε να σώσουν τη γυναίκα τους, το παιδί τους, συνήθως από έναν άνθρωπο, από ένα ζώο, στην πράξη, επειδή τα μάτια τους είναι κλειστά, χτυπάνε, κλωτσάνε και άθελά τους μπορεί να χτυπήσουν όποιον είναι δίπλα τους, μπορεί να χτυπήσουν τον ίδιο τους τον εαυτό, μπορεί να πέσουν από το κρεβάτι. Αυτό το πράγμα μπορεί να παρατηρηθεί συνήθως σε άντρες ηλικίας άνω των 60 ετών και πολλές φορές, και ας το ακούσει ο κόσμος, είναι προάγγελος νευρολογικών νοσημάτων. Η νόσος του Πάρκινσον, που είναι η πιο συχνή από τις συνουκλεοπάθειες, μπορεί πολλά χρόνια πριν από αυτό να εκδηλώνει αυτές τις περίεργες νυχτερινές συμπεριφορές. Άρα λοιπόν, για όσους βλέπουν τους ανθρώπους τους να κάνουν περίεργα πράγματα το βράδυ, να μην τρέπονται να τα πούνε. Πρώτον, διότι μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε, και δεύτερον, διότι μπορεί να είναι προάγγελος νοσημάτων τα οποία θα τα δούμε στο μέλλον. Και στο τέλος της γραφής πρέπει να ξέρουν, κυρίως είναι οι γυναίκες που έχουν θέμα, και λυπάμαι που το λέω αυτό, ότι ο σύζυγος που κάνει αυτό, ο πρώτος που το έκανε αυτό, να φανταστείτε, δέθηκε στο κρεβάτι για να μην κάνει κακό στη σύντροφό του. Ο σύζυγος, στο όνειρό του, βλέπει ότι πάει να βοηθήσει τη γυναίκα του. Και ενώ στο όνειρο, και είναι ένας καλοκάρδος άνθρωπος, στο όνειρο βλέπει αυτό, στην πράξη κάνει ακριβώς το αντίθετο. Άρα λοιπόν αυτό γίνεται και δεν πρέπει να υπάρχει ταμπού. Γιατρέ, πώς γίνεται αυτό? Αυτό γίνεται, κάνουμε μια ειδική εξέταση που λέγεται μελέτη ύπνου, όπου καταγράφουμε ουσιαστικά τα πάντα στον ύπνο, στο εγκεφαλογράφημα, το καρδιογράφημα, μυογράφημα, και αποκλείουμε οργανικά νοσήματα, γιατί και η υπνική άπνοια μπορεί να το κάνει αυτό, και νευρολογικά νοσήματα, και φάρμακα, και η χρήση αλκοόλ για απότομη διακοπή του αλκοόλ, και από εκεί και πέρα γίνεται φαρμακευτικά. Δεν θα πω όμως τα φάρμακα, γιατί πολύ απλά μπορεί κάποιοι να τα παίρνουν μόνο και μόνο γιατί το λέμε. Έτσι το έχουμε πάθει αυτό κάποιες φορές. Να μιλήσουμε πρώτα και μετά να βάλουμε φάρμακα. Δεν είναι τα φάρμακα τι παίρνει ο ένας και τι παίρνει ο άλλος. Και τα φάρμακα δυνητικά μπορούν να κάνουν μεγάλο κακό στον ύπνο, όπως και το αλκοόλ και πολλά άλλα πράγματα.
Πάμε τώρα στα φάρμακα. Είπατε ότι πολλοί παίρνουν μόνοι τους. Επίσης, τα ποσοστά ανθρώπων παγκοσμίως στο δυτικό κόσμο που παίρνουν υπνοτικά χάπια ή που χρησιμοποιούν το αλκοόλ σαν τρόπο, σαν εργαλείο για να κοιμηθούν, είναι πάρα πολλά. Θα ήθελα λοιπόν να μας πείτε γιατί δεν βοηθούν ουσιαστικά, γιατί δεν πρέπει να εξαρτιόμαστε από αυτά και ποια είναι η δράση τους που κάνει τον άνθρωπο να κοιμάται, αλλά όχι ποιοτικά. Να ξεκινήσουμε από το αλκοόλ, που είναι και ίσως κάτι που χρησιμοποιείται πολύ. Είναι κοινωνικά αποδεκτό το αλκοόλ. Και πράγματι έχει υπναγωγό δράση. Έτσι. Και επειδή η αϊπνία είναι πολλές φορές πιο συχνή στις γυναίκες, έτσι είναι πολύ συνηθισμένο, ιδίως στις γυναίκες, να πίνουν ένα ποτηράκι κρασί πριν κοιμηθούν. Έτσι. Η αλήθεια είναι ότι αυτό μπορεί να δράσει για ένα διάστημα. Από εκεί και πέρα, η αύξηση της ποσότητας του αλκοόλ έχει θέμα. Γιατί τι κάνει το αλκοόλ? Το αλκοόλ μπαίνει μέσα στο σώμα μας και είναι μυοχαλαρωτικό. Άρα πρώτα απ' όλα παραβλάπτει την αναπνοή μας. Οπότε για κάποιον ο οποίος έχει προδιάθεση υπνική άπνοια, είναι παχύσαρκος, μπορεί να τον κάνει να ροχαλίζει πάρα πολύ και να έχει διακοπές στην αναπνοή του. Ταυτόχρονα το αλκοόλ διώχνει τον ονειρικό ύπνο. Ο πρώτος, ο δεύτερος κύκλος δεν έρχονται γιατί τους διώχνει το αλκοόλ. Όταν μεταβολιστεί και φύγει από το αίμα, τότε ο οργανισμός λέει: δεν είχα ονειρικό ύπνο στο πρώτο μισό της νύχτας, το βγάζει απότομα. Οπότε βγαίνει το λεγόμενο REM rebound. Οι άνθρωποι οι οποίοι πίνουν πολύ και συστηματικά, πολλές φορές έχουν εφιαλτικά όνειρα. Γιατί στο δεύτερο μισό της νύχτας βγαίνει πάρα πολύ αυτός ο ύπνος που τους κατακαιρματίζει, τους χαλάει τα πάντα. Άρα δηλαδή ουσιαστικά το αλκοόλ μόνο κακό κάνει. Έτσι, και δεν θα μπορεί να κάνει να το χρησιμοποιήσει περιστασιακά, αν του αρέσει, αλλά όχι σε καθημερινή βάση. Και όχι σαν λύση στο πρόβλημα. Δεν είναι λύση στο πρόβλημα. Λύση στο πρόβλημα είναι το να βρούμε τι μας κάνει και δεν κοιμόμαστε. Έτσι. Γιατί τρέχει το μυαλό μας? Γενικώς κάποιοι άνθρωποι προσπαθούν να κουκουλώνουν τα πράγματα. Και με τα φάρμακα τι γίνεται? Που είπαμε, κουκουλώνουμε τα πράγματα. Υπάρχουν διάφορων ειδών φάρμακα. Υπάρχουν τα φάρμακα τα οποία λέγονται Z-drugs. Είναι, επειδή αρχίζουν από τώρα μαζί τα. Στην Ελλάδα υπάρχει η ζολπιδέμη και η ζοπικλόνη. Πάνε πάνω στον πυρήνα του ύπνου και σε κάνουν και κοιμάσαι. Υπάρχουν όμως και τα αγχολητικά φάρμακα. Όλοι ξέρουν, κυκλοφορούν με ένα λεξοτανίλ, ένα ταβόρ, τα οποία δρούν στον πυρήνα του άγχους και μέσω δρούν και στον πυρήνα του ύπνου. Όμως αυτά τα πράγματα κουκουλώνουν την κατάσταση. Δηλαδή, αν κανείς έχει κάποια θέματα με τον ύπνο του, ενώ η φύση θα τον ξύπναγε, μπορεί ουσιαστικά να το κουκουλώσει. Και σιγά σιγά κάνουν εθισμό, αυξάνουν τις δόσεις, μας κάνουν άσχημα μέσα στη μέρα και δεν είναι λίγες οι φορές που άνθρωποι έπαθαν κακό, έτσι, ακριβώς γιατί κάνουν κατάχρηση αυτών των φαρμάκων. Τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω, σε σχέση με τις ψυχικές διαταραχές, η σχέση του ύπνου με αυτές είναι ένας δρόμος διπλής κατεύθυνσης. Δηλαδή, άνθρωποι με ψυχικές διαταραχές πολλές φορές έχουν κακό ύπνο, αλλά και ο κακός ύπνος από την άλλη μεριά, αν συνεχιστεί, μπορεί να συντελέσει στην έξαρση μιας ψυχικής διαταραχής. Βεβαίως. Ισχύει αυτό? Βεβαίως, είναι μια αμφίδρομη σχέση. Δηλαδή, πάντοτε όταν βλέπουμε διαταραχές του ύπνου, δηλαδή αϊπνία, λίγο ύπνο, περίεργο ύπνο, πρέπει να σκεφτόμαστε ότι αυτά πάνε χέρι-χέρι με την αγχώδη και την καταθλιπτική συνδρομή ή και με άλλα πιο σημαντικά ψυχικά νοσήματα. Για παράδειγμα, θυμάμαι πριν από χρόνια υπήρχε ένα ιδεχθές έγκλημα που έγινε στη Ρόδο. Και κανείς δεν ρώτησε ότι αυτός ο οποίος έπραξε αυτό ήταν 3 ή 4 μέρες άυπνος. Δηλαδή, κανείς δεν το αξιολόγησε αυτό το πράγμα, ότι έπασχε από κάτι. Άρα λοιπόν, όταν βλέπουμε τέτοια πράγματα, πρέπει να πηγαίνει το μυαλό μας εκεί. Από την άλλη, πρέπει να ξέρετε ότι ο ίδιος ο κακός ύπνος και η αϊπνία και ο διαταραγμένος ύπνος και τα οργανικά νοσήματα, η υπνική άπνοια που ξέρει ο πολλής κόσμος, ένα που λέγεται νόσος με τα 1000 πρόσωπα, ένα από τα συμπτώματα είναι το άγχος και η κατάθλιψη. Άρα μπορεί να έχεις άγχος και κατάθλιψη γιατί έχεις κακό ύπνο. Τι γίνεται? Βλέπεις αυτό, δεν τραβάς την κουρτίνα του ύπνου και αναγκαστικά μπαίνεις σε φάρμακα. Τα καταθλιπτικά φάρμακα μπορούν να βοηθήσουν, αυξάνουν όμως την όρεξη. Οπότε βάζεις βάρος. Και η παχυσαρκία είναι τεράστιο πρόβλημα και τη μέρα αλλά και τη νύχτα. Και φτιάχνεις και άλλα νοσήματα ενώ δεν έχεις τραβήξει την κουρτίνα να δεις τι γίνεται. Άρα ουσιαστικά είναι μια σχέση αμφιδρομή που πρέπει κανείς να τολμήσει να μιλήσει. Και όχι σε οποιοδήποτε. Πρέπει να υπάρχουν και στην Ελλάδα ειδικοί γιατροί ύπνου. Υπάρχουν. Πρέπει να μιλάει κανείς για να μπορεί να έχει τη σωστή κατεύθυνση. Πάμε στον ύπνο και στη σύνδεσή του με το Alzheimer και το Parkinson. Θα ήθελα λίγο να μιλήσουμε πιο αναλυτικά για αυτά τα δύο. Γιατί φαίνεται, παρότι δεν γνωρίζουμε ακριβώς πώς να αντιμετωπίσουμε αυτές τις δύο νόσους, φαίνεται πως συνδέονται πάρα πολύ με την καλή ή κακή ποιότητα του ύπνου.
Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο πιο αναλυτικά γι' αυτό? Ειδικά η νόσος του Alzheimer, που ανήκει σε μια μεγάλη κατηγορία νευρολογικών νοσημάτων που λέγονται ταοπάθειες, δηλαδή δεν αποχετεύονται κάποιες ουσίες από τον εγκέφαλο όπως πρέπει, θα είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε τα επόμενα 15 χρόνια. Έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις. Και δυστυχώς, επειδή δεν υπάρχει ακόμα κάποιο φάρμακο, αυτό που λέμε είναι να αντιμετωπίζουμε τις συνοσυρότητες. Και μέσα στις συνοσυρότητες ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα είναι ο ύπνος. Δηλαδή, οι ασθενείς οι οποίοι έχουν νόσο του Alzheimer θα πρέπει να φροντίζουμε να κοιμούνται σωστά αρκετές ώρες, θα πρέπει να αποκλείουμε νοσήματα του ύπνου, όπως είναι η υπνική άπνοια που είναι πιο συχνή σε αυτούς τους ανθρώπους, διότι αν τα θεραπεύσουμε νωρίτερα, δηλαδή αν προσφέρουμε στον εγκέφαλο τη δυνατότητα να οξυγονώνεται σωστά το βράδυ, μπορεί να καθυστερήσουμε την κατάσταση. Αν αφήσουμε, γιατί ξέρετε, η νόσο του Alzheimer μετά η μέρα γίνεται νύχτα. Πέρα από όλα τα άλλα που έχει, ξαφνικά ο άνθρωπος αρχίζει να δραστηριοποιείται μέσα στη διάρκεια της νύχτας, να κάνει περίεργα πράγματα και μέσα στη μέρα να θέλει να κοιμάται. Εκεί πια όταν φτάσουμε στο ακραίο, το έχουμε χάσει το παιχνίδι. Είναι αργά. Αυτό είναι γιατί χαλάει αυτό το βιολογικό ρολόι, γιατρέ. Βεβαίως. Εκεί χαλάνε τα πάντα. Και εκεί πια αναγκαστικά, επειδή βλέπεις τον άνθρωπό σου να μην σε αναγνωρίζει, να είναι βίαιος, να είναι επιθετικός, να μην μπορείς εσύ ο ίδιος να κοιμηθείς, εκεί πια αναγκαστικά υπάρχει χορήγηση φαρμάκων, γιατί πρέπει να κάνουμε μια κατάσταση η οποία να είναι βιώσιμη. Αλλά το θέμα είναι να μην φτάσουμε ως εκεί. Ο ύπνος πώς σχετίζεται οργανικά με αυτές τις νόσους? Τι εννοώ? Είπατε ότι είναι ασθένειες εναπόθεσης ουσιών στον εγκέφαλο, οι οποίες δεν θα έπρεπε να είναι εκεί. Το λέω τώρα το λέω πολύ πρακτικά. Άρα λοιπόν υπάρχουν ουσίες στον εγκέφαλό μας που θα έπρεπε να φεύγουν με κάποιο τρόπο. Κατά τη διάρκεια του ύπνου φεύγουν αυτές οι ουσίες? Όχι μόνο κατά τη διάρκεια, αλλά κυρίως κατά τη διάρκεια του ύπνου. Τι κάνει? Ο οργανισμός μας βρίσκει το χρόνο να φτιάξει ό,τι κακό έγινε μέσα στη μέρα. Να αναδομηθεί. Μέσα σε αυτό είναι να απομακρυνθούν διάφορες πρωτεΐνες που μαζεύονται στο νευρικό μας σύστημα. Αν εμείς τον ύπνο τον διαταράσσουμε με ποικίλους τρόπους, δεν απομακρύνονται σωστά. Το άλλο είναι ότι εάν υπάρχει κάποιο νόσημα μέσα στον ύπνο το οποίο ρίχνει το οξυγόνο, ο εγκέφαλος χρειάζεται τροφή, χρειάζεται οξυγόνο. Άρα λοιπόν, αν δεν υπάρχει αρκετή οξυγόνωση το βράδυ, ο εγκέφαλος δεν λειτουργεί σωστά και όχι μόνο δεν μπορεί να καθαρίσει από κάποια υλικά, αλλά γενικώς υφίσταται γρήγορη βλάβη και επιδεινώνεται η όλη κατάσταση. Έτσι είναι η όλη λογική που λειτουργούμε. Και με την άμυνα που πέφτει, δηλαδή η άμυνα του οργανισμού απέναντι σε κάτι που βλέπει που είναι ξένο. Γιατί μπορεί να είναι ξένα τα νοσήματα. Πρέπει να κοιτάξουμε να το βοηθήσουμε με ένα σωστό ύπνο. Διάβαζα ότι στις δεκαετίες των 40 και 50 ο βαθύς ύπνος είναι εξαιρετικά σημαντικός για την πρόληψη της νόσου του Alzheimer. Και ο καλός ύπνος στη μέση ηλικία φαίνεται να είναι ιδιαίτερα σημαντικός για τη διατήρηση της γνωστικής υγείας. Υπάρχει κάποια εξήγηση, γιατρέ, πάνω σε αυτό? Μακάρι να το καταλάβαινε ο κόσμος. Έτσι. Γιατί τότε είναι που μπαίνουν οι περισσότερες δραστηριότητες που αρχίζουμε και υποτιμάμε το πρόβλημα. Έτσι. Γιατί τότε, σε αυτή τη φάση που είμαστε ιδιαίτερα παραγωγικοί και κοιτάμε πώς θα μπορέσουμε να έχουμε ένα καλύτερο επίπεδο ζωής, μια ποιότητα ζωής, κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και μειώνουμε ποσοτικά τον ύπνο μας. Ταυτόχρονα πολλές φορές δεν κοιτάμε τον εαυτό μας, αποφεύγουμε, όχι σκόπιμα, την άσκηση, τη σωστή διατροφή, πάμε στην παχυσαρκία, δηλαδή όλα αυτά συνέχονται μεταξύ τους. Είναι μια φάση που ο άνθρωπος θέλει να κάνει πολλά και αποφασίζει ότι θα κάνω αυτά τα πολλά για μένα και την οικογένειά μου και ας πάει πίσω το κομμάτι του ύπνου. Άρα λοιπόν, εάν θέλουμε πραγματικά να είμαστε αποτελεσματικοί στη δουλειά μας, δεν χρειάζεται να είμαστε 8, 9, 10 ώρες σε ένα γραφείο. Ας κοιμηθούμε 7-8 ώρες σωστά και ας πάμε 3 ώρες. Αυτά που θα μπορέσει να κάνει ο εγκέφαλός μας είναι πολύ, πολύ πιο καλά. Ναι, τώρα αυτό θεωρητικά, ξέρετε, ακούγεται σωστό. Δεν ξέρω στην πράξη πόσο εύκολο είναι. Δηλαδή να πει κάποιος θα πάω στο γραφείο 3 ώρες, αν το ωράριο του είναι 8ωρο. Αλλά θα μου πείτε ότι η βιολογία δεν ενδιαφέρεται για το πώς έχει οργανώσει ο άνθρωπος τη ζωή του. Γιατί γίνεται στη Σουηδία, στα βόρεια κράτη? Γιατί γίνεται? Στα σχολεία. Βρήκαν για παράδειγμα ότι τα παιδάκια, αν τους αφήνουν και κάνουν κάποιους μικρούπνους, έτσι την ώρα που πρέπει, η ταχύτητα με την οποία μαθαίνουν, η αποτελεσματικότητά τους και οι διαπροσωπικές τους σχέσεις είναι καλύτερες. Δεν χρειάζεται να βάζουμε αυτά τα στεγανά 8, 9, 10 ώρες. Γιατί? Και επίσης ότι οι τάξεις που φωτίζονται καλύτερα από φυσικό φως έχουν σαν αποτέλεσμα τα που είναι σε αυτές τις τάξεις να έχουν καλύτερα αποτελέσματα στα γνωστικά τεστ. Είναι εντυπωσιακά τα δεδομένα. Και υπάρχει, θα τον ξέρετε σίγουρα δηλαδή, αλλά είναι ευκαιρία να τον μάθει και ο κόσμος. Ο Μάθιου Walker είναι
ένας πάρα πολύ γνωστός ειδικός ύπνου και διευθυντής και στο Πανεπιστήμιο του Berkeley, στο κέντρο του ύπνου, που έχει μια πολύ χαρακτηριστική φράση που μου έμεινε. The shorter the sleep, the shorter the life. Όσο πιο μικρός είναι ο ύπνος, τόσο πιο μικρή είναι η ζωή. Πεθαίνουμε πιο γρήγορα αν δεν κοιμόμαστε καλά. Και αυτό υπάρχει πλέον με έρευνες, έτσι. Δεν είναι κάτι που το λέμε έτσι για να υποθεί. Όταν κοιμόμαστε λιγότερο από 6 ώρες, κινδυνεύουμε περισσότερο από θανατηφόρα και μη καρδιαγγειακά συμβάματα. Και θα σας πω κάτι ακόμα χειρότερο που είχε πει ο Mark Twain, που έγραψε τον Tom Sawyer που όλοι γνωρίζουμε. Έλεγε βέβαια κάτι ακραίο. Έλεγε μην κοιμάστε, γιατί πολύ απλά πολλοί άνθρωποι πεθαίνουν στον ύπνο. Έτσι. Βέβαια δεν σημαίνει αυτό ότι πρέπει να το ακούσει ο κόσμος και να μείνει ξύπνιος, γιατί αυτό μπορεί να το πάρουν κάποιοι διαφορετικά. Αλλά γιατί το έλεγε? Διότι όταν ένας άνθρωπος κοιμάται και αγνοεί τα νοσήματα του ύπνου, μεταξύ αυτών και ένα πράγμα που λέγεται υπνική άπνοια, που αυτή τη στιγμή αφορά 1 δισεκατομμύριο ανθρώπους πάνω στη γη, έτσι, όταν δεν οξυγονώνεται καλά το σώμα, υπάρχει ακόμα και αυτός ο κίνδυνος. Αλλά πλέον έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο που δεν θα φοβάται ο κόσμος, γιατί υπάρχουμε. Είμαστε σαν ειδικότητα και βοηθούμε στο να μην γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλά έχει βρεθεί ότι οι άνθρωποι συνήθως πεθαίνουν μέσα στη διάρκεια της μέρας. Όσοι πεθαίνουν πιο συχνά μέσα στη διάρκεια της νύχτας, είτε από εγκεφαλικά, είτε από αρρυθμίσεις, είτε από οτιδήποτε άλλο, θα πρέπει να ψάχνονται για διαταραχές της αναπνοής κατά τον ύπνο. Υπνική άπνοια. Το ανοίξατε το κεφάλαιο, πάμε να το δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Ίσως είναι η πιο επικίνδυνη κατάσταση στις διαταραχές του ύπνου. Για πείτε μας, γιατί, τι συμβαίνει? Κοιτάξτε, στην υπνική άπνοια πάμε το βράδυ να κοιμηθούμε και φράσει ο λαιμός μας, φράσει ο αεραγωγός μας, πέφτει η γλώσσα μας και η μαλακή πέρα πίσω και δεν περνάει αέρας. Όταν είναι πλήρης η διακοπή, λέγεται άπνοια. Το βλέπει και ο σύντροφος ή σύντροφος στο κρεβάτι και τρομάζει. Όταν περνάει λιγότερος αέρας, λέγεται υπόπνοια. Και τι γίνεται? Δεν περνάει ο αέρας του δωματίου, άρα και το οξυγόνο στο σώμα μας. Και το σώμα μας αντί να ξεκουράζεται, είναι σαν να τρέχει ένα μαραθώνιο. Και τα βασικά μας όργανα, η καρδιά, ο εγκέφαλος, ζητούν οξυγόνο και δεν έχουν. Με αποτέλεσμα να δίνει πάρα πολλά και ημερήσια και νυχτερινά συμπτώματα και να μας χαλάει και τη ζωή μας και την υγεία μας. Και βέβαια το πιο συχνό σύμπτωμα που παραπονιούνται τα ζευγάρια, το ροχαλιτό, έτσι. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Όταν έχουμε υπνική άπνοια, υπάρχει πάντα ροχαλιτό ή δεν σχετίζονται? Δεν σημαίνει ότι πάνω από τα 50 ροχαλίζει το 50% του πληθυσμού. Δεν σημαίνει ότι όσοι ροχαλίζουν έχουν υπνική άπνοια, αλλά είναι το πιο συχνό σύμπτωμα, διότι για να ροχαλίσουμε πρέπει να υπάρχει μια στένωση του αεραγωγού μας, οπότε στροβιλίζει το αέρας. Θυμάστε παλιά τις ταινίες με τον Παπαγιαννόπουλο που καθόταν και ροχάλιζε και έλεγε αχ, όταν ροχαλίζουμε είναι τη υγεία, απόλυτη υγεία. Αυτό που τότε το θεωρούσαμε ότι είναι υγεία, δεν είναι υγεία. Είναι το βασικό σύμπτωμα μιας νόσου, έτσι, που ονομάζεται υπνική άπνοια. Και αυτό που μου έκανε εντύπωση, έρχονται τα νεαρά ζευγάρια πριν παντρευτούν, συνήθως η σύζυγος φέρνει τον άντρα γιατί ροχαλίζει. Και δίκιο έχει, διότι απλώς αν ροχαλίζει στα 30 σου, τι θα γίνει στα 60. Και δεν είναι τρόπος να χωρίσουμε τα υπνοδωμάτια, έτσι. Οπότε έρχονται να κάνουμε μελέτη ύπνου για να δούμε πώς θα λύσουμε το ροχαλιτό. Που άλλες φορές έχει υπνική άπνοια, άλλες όχι. Και μετά περνάει αυτό. Πότε ξανάρχονται? Ξανάρχονται μετά τα 50. Μετά την εμεινόπαυση, οι γυναίκες και λόγω του βάρους και λόγω των ορμονικών διαταραχών ροχαλίζουν τότε αυτές περισσότερο. Να φανταστείτε, στη Σουηδία το γυναικείο ροχαλιτό, έτσι, μετά την εμεινόπαυση, είναι το 3ο ή το 4ο έτοιο διαζυγείο. Αλήθεια λέτε? Ναι. Δηλαδή έρχονται στην αρχή για τον άντρα, μετά τα 50 έρχεται ο άντρας παραπονούμενος. Άρα, ίσως είναι μια λύση τα χωριστά δωμάτια. Το λέω σοβαρά. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να μην κοιμάσαι καλά το βράδυ, γιατί ο διπλανός σου ροχαλίζει, ίσως το να μην κοιμάστε και μαζί μπορεί και να είναι μια λύση. Δεν ξέρω, το προτείνετε καθόλου στα ζευγάρια? Κοιτάξτε, τα χωριστά δωμάτια είναι μια επιλογή. Κάποιοι θέλουν να κοιμάνται χωριστά, αλλά όταν ροχαλίζει ο άνθρωπος που αγαπάμε και αποφασίσαμε να περάσουμε τη ζωή μας μαζί του, ή τουλάχιστον μέρος αυτής, μπορεί να σκεφτούμε ότι κάτι κακό γίνεται. Δηλαδή, μπορεί να έχει υπνική άπνοια και όπως έλεγε και ο Mark Twain, μπορεί να πάθει και κανένα κακό. Άρα λοιπόν, γιατί να μην τον πάμε να ελεγχθεί για ένα πράγμα που αντιμετωπίζεται? Γιατί συνήθως μετά το ροχαλιτό φεύγει όποιος ροχαλίζει, δεν τον θέλει κανένας, είναι μόνος του. Μετά αρχίζει και κάνει τις άπνοιες. Όποιος κάθεται και τον βλέπει, μετράει 10, 20, 30, 40, 50 δευτερόλεπτα. Αρχίζει να κοιμάται και αυτός και μετά λέει θα φύγω οριστικά. Και ροχαλίζει και σταματάει, αγχώνομαι και όλος φεύγει οριστικά. Δεν είναι αυτό λύση. Η λύση είναι να πάμε να το λύσουμε το πρόβλημα. Έχετε δίκιο. Συνδέεται και με την παχυσαρκία η υπνική άπνοια? Βεβαίως. Γιατί απλούστατα μέσα στη νύχτα
Υπάρχουν άνθρωποι που λένε «Μα κάνω δίαιτα και δεν χάνω βάρος». Έτσι. Για να χάσουμε βάρος πρέπει και να κάνουμε σωστή δίαιτα και να έχουμε τη σωστή άσκηση και να κοιμόμαστε σωστά. Άρα, η υπνική άπνοια είναι ένας παράγοντας. Το άλλο είναι ο αρκετός ύπνος. Αν κοιμόμαστε 4 και 5 ώρες, φτάνουμε στην παχυσαργία. Γιατί ο μεταβολισμός στη νύχτα υπάρχουν ορμόνες. Η μία η ορμόνη λέγεται λεπτίνη. Είναι αυτή που μας βοηθάει να χάνουμε βάρος. Και παλεύει με μια άλλη που λέγεται γρελίνη, που βάζουμε βάρος. Απριόρι χάνει τον αγώνα η λεπτίνη, γιατί υπάρχει αντίσταση στη λεπτίνη. Οπότε κανείς από την απορρίθμιση του μεταβολισμού μπορεί τελικά να βάζει βάρος γιατί δεν κοιμάται καλά. Επίσης, πολλοί κόσμος που δεν κοιμάται καλά, τώρα μιας και αναφέρετε τις δύο αυτές ορμόνες, όταν δεν κοιμάται καλά, θέλει να φάει περισσότερο μέσα στην ημέρα, συνήθως πιο λιπαρά φαγητά και επιδεινώνει ακόμα περισσότερο το πρόβλημα. Βεβαίως, υπάρχει μεγάλη βουλημία και πέρα από αυτό που είπαμε πριν, το να σηκώνεται κανείς σε φάση υπνοβασίας και να τρώει, υπάρχει και η εκούσια λήψη τροφής το βράδυ. Δηλαδή, σηκώνεται κανείς μέσα στη νύχτα και νιώθει την ανάγκη να καταναλώσει τροφή, γλυκά, οτιδήποτε ανθυγιεινό υπάρχει, γιατί απλούστατα έχει απορριθμιστεί ο μεταβολισμός του. Με τον διαβήτη πώς συνδέεται ο κακός ύπνος? Κοιτάξτε, ο κακός ύπνος, δηλαδή και η υπνική άπνοια, αυτά τα δύο, έχουν πια, τα βλέπουμε μαζί. Δηλαδή, ό,τι κάνει η υπνική άπνοια κάνει και ένας ύπνος ο οποίος θα είναι λίγο σε διάρκεια, κάτω από 6 ώρες. Παλιά λέγαμε ότι υπήρχε μόνο αντίσταση στην ινσουλίνη. Τώρα ξέρουμε επισήμως ότι σχετίζεται ο σαχαρόδης διαβήτης με την υπνική άπνοια. Δηλαδή, όποιος έχει υπνική άπνοια μπορεί να μεταβάλει το ζάχαρό του. Και ακόμα και φάρμακα να παίρνει μπορεί να μην μπορεί να το ρυθμίσει σωστά. Έτσι, γιατί πρέπει να το δούμε ολιστικά το θέμα και να το λύσουμε. Δεν είναι μόνο η παχυσαρκία που κάνει το διαβήτη, είναι και η υπνική άπνοια. Και όλα αυτά πρέπει να τα δούμε μαζί με τον ενδοκρινολόγο, με τον ειδικό γιατρό ύπνου για να βγάλουμε και κάποιο συμπέρασμα. Πάρα πολλοί κόσμος αναρωτιέται αν μπορεί να βοηθηθεί από την μελατονίνη, από συμπληρώματα φυτικά για τον ύπνο και από μία σειρά σκευασμάτων που δεν είναι φάρμακα, ως μια πιο φυσική προσέγγιση στο να ενισχύσει τον ύπνο. Τι πιστεύετε γι' αυτά? Κοιτάξτε, νομίζω το πολύ της μόδας είναι πια η μελατονίνη που διαφημίζεται συνεχώς. Εγώ θα κάνω μια απλή ερώτηση. Η μελατονίνη δεν παράγεται μετά από κάποια ηλικία σε μεγάλη ποσότητα. Δηλαδή στους ηλικιωμένους χρειάζεται μετά τα 60, 65, 70. Σαν συμπλήρωμα? Ναι, γιατί δεν παράγεται σωστά. Αλλά ένας νεαρός άνθρωπος γιατί να πάρει μελατονίνη και να μην κλείσει το κινητό του? Δηλαδή, ανοίγεις το κινητό, ρίχνεις τη μελατονίνη και παίρνεις μετά. Η μελατονίνη βοηθάει ως υπναγωγό φάρμακο, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να το παίρνουμε ελαφρά την καρδία. Πρέπει να διώξουμε όλους τους εκείνους παράγοντες που εμποδίζουν το να παραχθεί και μετά να δούμε τι θα κάνουμε. Έχω την αίσθηση, γιατρέ, ότι είναι, αν θέλετε, η πιο εύκολη σε εισαγωγικά λύση. Σκέφτεσαι ότι δεν βάζω κάτι χημικό στον οργανισμό μου, οπότε θα με βοηθήσει χωρίς να χρειάζεται να αλλάξω κάτι άλλο στην καθημερινότητά μου. Αλλά έχετε απόλυτο δίκιο ότι παρά το γεγονός ότι λειτουργούμε με έναν αλφα τρόπο σήμερα, όταν αυτός ο τρόπος δεν είναι φυσιολογικός, θα μας δημιουργήσει πρόβλημα στις βιολογικές λειτουργίες του οργανισμού μας. Και βέβαια δεν μπορούμε να παίρνουμε μελατονίνη SAE. Υπάρχει και εδώ ένα όριο, εκεί στους 2-3 μήνες, το πολύ κάποια χρόνια πρέπει να το κόβουμε, γιατί και αυτό δεν είναι αθώο εντελώς. Μπορεί να δημιουργήσει αρκετά προβλήματα. Δηλαδή δεν μπορούμε να παίρνουμε όλα αυτά τα σκευάσματα. Και καλό θα είναι ο κόσμος να κοιτάει τι γράφει το. Γιατί πολλά λένε ότι έχουν μέσα μελατονίνη, έχουν όμως και άλλες ουσίες. Έχουν γκάμπα, έχουν τριπτοφάνη, έχουν πράγματα τα οποία μπορεί να κάνουν κακό. Έτσι. Υπάρχουν όμως και άλλα πράγματα απλά, όπως το μαγνήσιο, που το ξέρει ο κόσμος. Έτσι. Το μαγνήσιο βοηθάει πάρα πολύ. Βοηθάει και στο ότι βοηθάει στο να παραχθεί το γκάμπα, μια ουσία που μας βοηθάει να πάμε σε ύπνο, και στη σύνθεση της μελατονίνης και χαλαρώνει το σώμα. Αυτό μπορούμε να το παίρνουμε χωρίς να έχουμε πάρει άδεια από τον γιατρό? Είναι ασφαλές? Καλό θα είναι να το κουβεντιάζουμε, να βλέπουμε πόσο περίπου παίρνουμε από τις τροφές μας, γιατί υπάρχει στις τροφές, και αν χρειαστεί να το συμπληρώσουμε. Εφόσον βέβαια έχουμε πρόβλημα με τον ύπνο. Η βιταμίνη D. Και αυτή έχει άμεση σχέση. Και εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε κάθε λόγο με την ηλιοφάνη να μην έχουμε πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά και αυτό υπάρχει. Δηλαδή απλά πράγματα τα οποία μπορούμε να κάνουμε. Πριν πάμε στα φάρμακα, υπάρχει κάποιος τρόπος για να αντιμετωπίσουμε την αϊπνία? Σαφώς, και μάλιστα έχει θεωρηθεί πλέον και από την Αμερικανική Ακαδημία Ύπνου ο πρώτος. Είναι μια μορφή ψυχοθεραπείας που ονομάζεται γνωσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεία της αϊπνίας. Γίνεται από ειδικούς ψυχολόγους που έχουν λάβει αυτή την ειδίκευση πάνω στο αντικείμενο. Στόχος μας είναι να διδάξουν στον άνθρωπο τεχνικές χαλάρωσης, να του μάθουν τι θα πει και πόσο σημαντικός είναι ο ύπνος, πώς να βάλει μια πειθαρχία στον εαυτό του και να σταματήσει να τρέχει το μυαλό του συνεχώς. Εάν το πιστέψει,
είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνει κάποιος με αϊπνία, έτσι, και συνεργάζεται ο ψυχολόγος με τον ειδικό ιατρό ύπνου. Και επίσης, όταν κάποιος βγαίνει από τα φάρμακα, ώστε να βγούμε ομαλά και να μην τα ξαναχρειαστούμε, μπαίνει η ψυχοθεραπεία για να μας βοηθήσει να φύγουμε πιο εύκολα από τη φαρμακευτική αγωγή. Φαντάζομαι ότι πέρα από τις τεχνικές, αφού μιλάμε για ψυχοθεραπεία, σκαλίζεις, ερευνάς ποια άλλη σύνδεση μπορεί να έχεις κάνει με τον ύπνο σε σχέση με εμπειρίες της ζωής σου. Σωστά? Βεβαίως. Υπάρχει περίπτωση κάτι που έχεις ζήσει να επιδράσει τόσο αποτελεσματικά και να σου χαλάσει τον ύπνο? Βεβαίως. Και μάλιστα η πρώτη συνεδρία ή και η δεύτερη, συνολικά γίνονται 5 έως 7, είναι η ψυχογράφηση. Πρέπει να δει ο ψυχολόγος το ίδιο το άτομο, να βγάλει μέσα τι υπάρχει. Έτσι. Και ακόμα και το παρελθόν, δηλαδή πολλά πράγματα κρύβονται στο παρελθόν μας. Και ουσιαστικά χαλάνε τον ύπνο μας τώρα. Είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να το πιστέψει ο κόσμος ότι υπάρχει. Και ότι λειτουργεί. Και ότι λειτουργεί και ότι είναι το μέλλον. Η καφεΐνη πώς επηρεάζει τον ύπνο? Η καφεΐνη έχει άμεση σχέση με αυτό που είπαμε πριν, τη λέξη αδενοσύνη. Θυμάστε ότι η αδενοσύνη είναι αυτή η οποία κάνει την ομοιόσταση του ύπνου. Ο καφές που έχουμε εδώ είναι αναστολέας της αδενοσύνης. Δηλαδή, μπορεί να μας κάνει να ξυπνήσουμε. Υπάρχουν βέβαια κάποιοι που είναι ευαίσθητοι στον καφέ και κάποιοι που δεν είναι. Είναι καλό να είμαστε ευαίσθητοι στον καφέ, γιατί μπορούμε να το χρησιμοποιούμε σαν φάρμακο μερικές φορές, έτσι, για να αντιμετωπίσουμε καταστάσεις. Ο καφές, λοιπόν, σε κάποιους ανθρώπους είναι δραστικός, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν ένα μέσο διαγερτικό, γιατί υπάρχουν και φάρμακα που δίνουμε για να ξυπνήσουμε, απλά πρέπει να το παίρνουμε συγκεκριμένη ώρα. Δηλαδή, αν κάποιος είναι ευαίσθητος στον καφέ, δεν κάνει να πίνει καφέ μετά τις 2,5-3 ώρα. Γιατί χαλάει το νυχτερινό του ύπνο. Βέβαια, λέει άλλος, εγώ πίνω καφέ και κοιμάμαι. Εσύ δεν είσαι ευαίσθητος. Κάνει ό,τι νομίζεις. Αλλά αυτός που είναι ευαίσθητος, ας το χρησιμοποιήσει τότε. Και εσείς δεν χρησιμοποιήσατε τότε στις εξετάσεις, όλοι τους καφέδες, όσοι ήμασταν ευαίσθητοι στον καφέ και ξενυχτούσαμε και κάναμε, μας βοηθούσε. Για το διάβασμα. Έτσι. Βέβαια. Δηλαδή και τον οδηγό που έχει να κάνει ένα ταξίδι. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει σαν φάρμακο κάποιες φορές. Όχι σαν ευχαρίστηση. Αλλά χωρίς να κάνουμε υπερβολές, έτσι. Θερμοκρασία και ύπνος. Μία ακόμα ερώτηση που γίνεται πολύ συχνά. Ποια είναι η κατάλληλη θερμοκρασία και τελικά πρέπει να κοιμόμαστε σε πιο κρύο περιβάλλον ή σε πιο ζεστό? Εσείς τι νομίζετε, τι θα θέλατε για εσάς? Εγώ θα σας πω, όταν το έψαξα ήμουν σίγουρη ότι θα ήταν σωστό το ζεστό περιβάλλον. Τουλάχιστον αυτό προσωπικά εμένα με βοηθάει στο να κοιμηθώ. Αν κρυώνω δεν μπορώ να κοιμηθώ. Όμως είδα ότι πιο χαμηλές θερμοκρασίες είναι κατάλληλες. Η αλήθεια είναι ότι ο άνθρωπος όταν κοιμάται, μεταξύ όλων των άλλων, και η θερμοκρασία μας πέφτει το βράδυ. Είμαστε στη φάση της πτωτικής τάσης της θερμοκρασίας του σώματος. Τότε κοιμόμαστε. Άρα λοιπόν πρέπει να μιμηθούμε αυτό το μοντέλο. Άρα το δωμάτιο θα πρέπει να έχει 18-19 βαθμούς κάπου εκεί. Η μεγάλη θερμοκρασία στην αρχή του ύπνου είναι πρόβλημα. Τώρα θα μου πείτε για ποιο λόγο ζεσθενόμαστε στην αρχή και το πρωί είμαστε με μια κουβέρτα όλοι. Γιατί τις πρωινές ώρες που υπάρχει ο ονειρικός ύπνος δεν υπάρχει θερμορύθμιση. Ένα από τα χαρακτηριστικά αυτού του ύπνου, δηλαδή το σώμα μας παίρνει τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος. Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα που να μας βοηθάει στο να μην χάνουμε θερμότητα. Οπότε γι' αυτό είμαστε τότε όλοι με την κουβέρτα. Άρα λοιπόν δροσερό δωμάτιο και καλό θα είναι επίσης και καμιά ώρα πριν κοιμηθούμε, αν κάνουμε ένα ζεστό ντουζάκι, δεν κοιμόμαστε, δεν νηστάζουμε, ίσα-ίσα διεγείρεται το σώμα μας. Αλλά μετά όταν πέφτει απότομα η θερμοκρασία του σώματος, μιμούμαστε πιο πολύ αυτή την καμπύλη πτώσης. Οπότε πέφτουμε στο κάθετο τμήμα και είναι ακόμα καλύτερο για να κοιμηθούμε. Άρα εννοείται ζεστό μπάνιο όπου χαλαρώνουν οι μυς, μπαίνεις στο κρεβάτι που είναι δροσερό. Κάμια ώριτσα πριν μπαίνεις στο κρεβάτι, πέφτει πιο απότομα η θερμοκρασία σου και μιμείσαι την ίδια τη φύση. Τώρα το να σκεπαστούμε είναι κάτι, επειδή δεν μπορούμε να πούμε όχι. Όποιος θέλει να σκεπαστεί με ένα σεντόνι ή κάτι, να σκεπαστεί. Αλλά μην φτάνουμε σε ακραία, να έχουμε δηλαδή 25 βαθμούς μέσα στο δωμάτιο. Αυτό δημιουργεί πρόβλημα, έτσι. Τι γίνεται τώρα με τον διαλογισμό και με αυτή τη μέθοδο που λέγεται non-sleep deep rest, δηλαδή βαθιά ξεκούραση χωρίς ύπνο, και που τη χρησιμοποιεί πολλοί κόσμος και μέσα στην ημέρα, αντί να κοιμηθεί, αντί να κάνει ένα power nap, μπαίνει σε αυτή την κατάσταση, ενώ είναι ξύπνιος, και ξεκουράζεται. Ποια είναι η δική σας η γνώμη? Κοιτάξτε, εγώ είμαι πολύ θετικός σε όλα αυτά. Βέβαια, μην μου πείτε αν είναι γραμμένα επισήμως στα βιβλία της ιατρικής του ύπνου, γιατί υπάρχουν και άλλες απόψεις. Αλλά όλα αυτά που βοηθούν στη χαλάρωση και στην αυτοπιθαρχία, γιατί πρέπει για να σταματήσει να τρέχει το μυαλό σου, γενικά πρέπει να έχεις πειθαρχία. Πιστεύω ότι βοηθάνε πάρα πολύ.
Και πραγματικά σας λέω ότι είναι κουβέντες όταν έκανα στο Cleveland την ιατρική του ύπνου. Πολλές φορές καθόμαστε μετά και γιατροί και ασθενείς και μιλάμε για αυτά τα πράγματα που ίσως να μην τα γράφουμε τόσο στα βιβλία. Και οι θετικές κρίσεις είναι πάρα πολλές. Και προσωπικά, επειδή με ρωτήσατε γι' αυτό, μόλις τελειώσω την ενεργό ιατρική, αυτό που θα ήθελα να κάνω σαν έρευνα, γιατί θα ήθελα να δω εγκεφαλογράφημα και μυογράφημα σε ανθρώπους που βρίσκονται σε αυτές τις διαδικασίες. Να δω πραγματικά αν είναι εγκεφαλογράφημα εγρήγορσης ή αν μπαίνουν σε μικρούπνους ή τι ακριβώς συμβαίνει με το μυϊκό του τόνο, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι κάτι γίνεται και είναι καλό. Αλλά μην πάρει ο κόσμος το μήνυμα ότι αντικαθιστά τον νυχτερινό ύπνο. Όχι, δεν τον αντικαθιστά. Αλλά βοηθάει πάρα πολύ στην ευεξία. Δεν τον αντικαθιστά σε καμία περίπτωση. Ίσα-ίσα που μπορεί να τον βοηθήσει σαν εργαλείο. Βεβαίως. Και μιας και το αναφέρετε, γίνονται πάρα πολλές έρευνες, κυρίως στην Αμερική, για την κατάσταση στην οποία μπαίνει ο εγκέφαλος σε διαλογιστική κατάσταση και πώς αυτή μπορεί να μοιάζει με μια κατάσταση ύπνου. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό το πεδίο. Και χαίρομαι πάρα πολύ να σου πω την αλήθεια προσωπικά, γιατί όλο και περισσότεροι γιατροί της κλασικής ιατρικής, όπως είσαστε κι εσείς, έχουν αρχίσει να ανοίγονται, να δέχονται πιο εύκολα τεχνικές, λίγο πιο ανατολίτικες αν θέλετε, που όμως η εμπειρία δείχνει ότι μπορεί να βοηθήσουν. Και πια και η επιστήμη το δείχνει. Σαφώς. Δεν πρέπει να απορρίπτουμε τίποτα από όλα αυτά. Έτσι, πιστεύω ότι έχουν σοφία μέσα τους. Στην Αμερική αυτό που λέμε πάντοτε είναι όσο χρόνο και να είσαι life student, πρέπει να μαθαίνεις. Είσαι αιώνιος, τα μαθαίνεις. Και ακόμα και από το πιο μικρό και από όταν πρέπει να ακούς, να μαθαίνεις, γιατί αλλιώς δεν προχωράμε σαν άνθρωποι. Μένουμε στάσιμοι συνεχώς. Γιατί όλα αυτά, πολλά πράγματα βγήκαν από τη σκέψη ενός απλού ανθρώπου που είδαμε τελικά ότι είχε δίκιο και την υιοθετήσαμε. Και να φανταστείτε που είχαμε μιλήσει πριν για τον Ασερίνσκι κλπ. Οι παλιοί δάσκαλοι του ύπνου φτάνουν στο σημείο να κλείνονται μέσα στις σπηλιές για ολόκληρους μήνες για να δουν τι θα γίνει με το βιολογικό τους ρολόι, έτσι, όταν είναι κλεισμένοι μέσα σε ένα περιβάλλον που δεν έχει φως. Και ο άνθρωπος αυτός που είπαμε, που είναι ένας από τους μεγαλύτερους στην ιατρική του ύπνου, να ξέρετε ότι κατέστρεψε την οικογένειά του για την αγάπη του για τον ύπνο. Έτσι, τα παιδιά του δεν του μιλούσαν και αν δεν κάνω λάθος, η κόρη του δημοσίευσε χωρίς τη θέλησή του πολλά από τα πράγματα που είχε βρει, απλά και μόνο για να τον εκδικηθεί. Γιατί έλειπε συνεχώς από το σπίτι προκειμένου να λύσει τον ύπνο των άλλων. Λοιπόν, γιατρέ, λέω, καθώς φτάνουμε σιγά σιγά στο κλείσιμο, να μας δώσετε κάποια tips, κάποιες συμβουλές για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε τον ύπνο μας. Εννοείται πως αν έχουμε σοβαρό πρόβλημα πρέπει να πηγαίνουμε σε έναν ειδικό, αλλά θα ήθελα να μας πείτε έτσι κάποιες πρακτικές για να δούμε αν μπορούμε να κοιμόμαστε καλύτερα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να ξέρουμε ότι ο ύπνος είναι διαφορετικός για τον καθένα. Δεν πρέπει να τα βλέπουμε όλα μονότονα και μόνο από μια σκοπιά. Μου είπατε για παράδειγμα, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι νυχτερινός τύπος, δεν θα τον κάνουμε δυστυχισμένο να κοιμάται από τις 10. Θα πρέπει να του πούμε ότι είσαι σε μια φυσιολογική παραλλαγή, να κοιμάσαι πιο αργά, να ξυπνάς πιο αργά, αλλά να μην το παρατραβάς, γιατί αλλιώς θα χαλάσει το βιολογικό ρολόι. Το πιο σημαντικό από όλα σε έναν άνθρωπο που γενικώς κοιμάται τις 7-8 ώρες είναι να έχει σύστημα. Δηλαδή να πέφτει την ίδια ώρα, να σηκώνεται την ίδια ώρα. Όλοι θα διασκεδάσουμε, όλοι θα βγούμε, αλλά γενικώς να κοιμόμαστε και να ξυπνάμε την ίδια ώρα. Να μην βάζουμε το βιολογικό μας ρολόι σε διλήμματα. Άρα λοιπόν, ένα φυσιολογικό ωράριο ύπνο. Δεύτερον, μέσα το υπνοδωμάτιό μας είναι μόνο για ύπνο και σεξ, για τίποτε άλλο. Δεν είναι ούτε να διαβάσουμε τα νέα από τις εφημερίδες, ούτε να δούμε τηλεόραση, ούτε να κοιτάμε τα email μας. Πάμε στο κρεβάτι για να κοιμηθούμε. Το περιβάλλον πρέπει να είναι δροσερό, δεν πρέπει να υπάρχει φως. Το καθόλου φως είναι το καλύτερο. Αν θέλουμε τώρα να σκεφτούμε κάποιες άλλες πηγές, μπορούμε, αλλά με μέτρο, να υπάρχει ησυχία. Το ιδανικό είναι πλήρης συσκότηση. Το καλύτερο είναι πλήρης συσκότηση. Εκτός από κάποιους ανθρώπους που θέλουν ένα μικρό φωτάκι, οτιδήποτε άλλο, απλά για να μην πέσουν. Έτσι, ναι. Η κατάλληλη θερμοκρασία, ησυχία, μεγάλο πρόβλημα. Έτσι, για τις πολυκατοικίες δεν έχουμε αυτά τα θέματα. Διαταράσσει το ύπνος όλων. Το πρωί, από τη στιγμή που θα σηκωθούμε, δεν θα λιμνάζουμε στο κρεβάτι. Ξεκίνησε η καινούρια μέρα. Ακόμα και να έχουμε λευκή νύχτα, κλείνουμε την πόρτα και δεν μιλάμε σε κανέναν για το πρόβλημά μας. Ξέρετε, σε ό,τι προβλήματα του ύπνου, επειδή είναι παιχνίδι του μυαλού, αν πας και το πεις στο φίλο σου, στη φίλη σου, στον άντρα σου, στη γυναίκα σου, τελικά το κάνεις μεγαλύτερο το πρόβλημα. Οι περισσότεροι ρωτούν από περιέργεια. Σε βάζουν σε αυτό το πρόβλημα και φτάνεις πάλι στο επόμενο βράδυ και δεν κοιμάσαι. Κλείνουμε την πόρτα, δραστηριοποιούμαστε. Η λευκή νύχτα είναι η νύχτα χωρίς ύπνο. Ναι, όλοι έχουμε. Καθόλου. Όλοι δεν το ζήσαμε μια φορά αυτό. Δηλαδή, και πάντοτε βλέπουμε το ποτήρι μισογεμάτο. Αυτό λέω στους ασθενείς, όχι μισοάδιο. Δηλαδή, αν
τύχει να μην κοιμηθούμε και 2 και 3 φορές καλά, δεν θα σταθούμε σε αυτές τις μέρες, γιατί έτσι θα μπλέξουμε το μυαλό μας. Άρα λοιπόν, σταθερό ωράριο ύπνου, καλό περιβάλλον ύπνου, με άσκηση μέσα στη μέρα. Έκθαση στο φως, αυτό που είπαμε. Πρωινό φως. Ζούμε σε μια χώρα που μόνο αυτό μπορούμε να κάνουμε. Να έχουμε σωματική άσκηση, να έχουμε έκθεση στο φως, να αποφεύγουμε τους μεγάλους μεσημεριανούς ύπνους που δεν είναι σωστοί, να δεχόμαστε τα naps, τα power naps μέσα στη διάρκεια της ημέρας, να μην τρώμε αργά το βράδυ. Έτσι δεν μπορούμε να τρώμε αργά το βράδυ, έτσι χειροτερεύουμε τα πράγματα. Να αποφεύγουμε το αλκοόλ, τουλάχιστον σε καθημερινή βάση, να αποφεύγουμε τους καφέδες μετά από 1 ώρα. Το βραδινό μας να είναι κάτι ελαφρύ, έτσι, το οποίο να μην μας επιβαρύνει, έτσι, ούτε το πεπτικό μας σύστημα, ούτε τον ύπνο μας. Να προσπαθούμε ακόμα και στις διακοπές να διατηρούμε ένα καλό ωράριο ύπνου, έτσι, και να μην πείθουμε τον εαυτό μας ότι εκεί πρέπει να τα καταστρέψουμε όλα. Το ζεστό μπάνιο που είπαμε 1 ώρα πριν τον ύπνο βοηθάει πάρα πολύ. Και βέβαια να σεβόμαστε και τον άνθρωπο που είναι δίπλα μας, έτσι. Και κυρίως να σεβόμαστε και τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας θέλουν 9 με 11 ώρες ύπνο. Με το να κάθονται να βλέπουν όλες τις σειρές και να κοιμούνται 11 η ώρα, τους κάνουμε κακό. Για να κοιμηθεί το παιδί στις 9 η ώρα, θα πρέπει και η μητέρα, γιατί και η μητέρα πρέπει να κοιμηθεί στις 11-11.30, θα πρέπει να υπάρχει μια τάξη στο σπίτι. Και θα πρέπει να μοιράζονται οι δουλειές ανάμεσα στο ζευγάρι και ακόμα και στις δύσκολες περιόδους, ώστε να έχει και η γυναίκα και ο άντρας κάποιες ώρες που θα έχει δικές του για ύπνο. Ιδίως όταν υπάρχει το παιδί. Έτσι το παιδί μαθαίνει και έχει σωστά πρότυπα. Το παιδί, μιας και το αναφέρατε, μέσα στο δωμάτιο με τους γονείς, στο ίδιο κρεβάτι, μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα στον ύπνο της οικογένειας. Δηλαδή, άμα πάρουμε τα βιβλία και τα ανοίξουμε, ναι, είναι πρόβλημα. Κανονικά τα παιδιά πρέπει να είναι στο δικό τους χώρο, έχουμε όλα τα μέσα να τα παρακολουθούμε, να μην έρχονται στο κρεβάτι. Βέβαια, υπάρχουν κάποιοι μελέτες που λένε ότι στην ηλικία από μέχρι 8 έως 12 ετών, 12% από τα παιδιά κοιμούνται μόνιμα με τους γονείς και 45% κοιμούνται περιστασιακά. Δεν πρέπει να είμαστε άσπρο-μαύρο. Το παιδί μπορεί κάποια στιγμή να θέλει να έρθει να κοιμηθεί με τους γονείς γιατί νιώθει ανασφάλεια. Δεν θα πρέπει να του αρνηθούμε αυτό το πράγμα. Αλλά δεν θα πρέπει να του δώσουμε την έννοια ότι είναι ο κανόνας ώστε να το εκμεταλλευτεί. Με πάτε καμιά 20 χρόνια πίσω. Θυμάμαι, ήμουνα τότε στο Cleveland με τη διευθύντρια του κέντρου. Ο δικός μου γιος ήταν τότε 4 ετών, η δικιά της ήταν 5. Και συνεχώς λέγαμε στους φίλους γι' αυτό ότι πρέπει τα παιδιά να κοιμούνται σε άλλο δωμάτιο κλπ. Και μου έλεγε, το βράδυ χθες που κοιμήθηκε η δικιά, ο δικός μου λέει κοιμήθηκε μαζί μας, η δικιά σου και η δικιά μας μαζί μας. Δηλαδή, άρα πρέπει και εμείς να είμαστε λίγο ελαστικοί. Δηλαδή, να σκέφτομαστε έτσι και να λέμε στους άλλους. Δεν γίνεται. Άλλωστε, ίσως είναι και οι καλύτερες στιγμές που θυμόμαστε κάποιες φορές, γιατί αυτή η συναισθηματική επαφή με το παιδί, όχι μόνο μέσα στη μέρα, αλλά και μέσα στον ύπνο, μας κάνει διαφορετικούς ανθρώπους και τα παιδιά γίνονται διαφορετικά. Έτσι. Δηλαδή, μπορεί να κοιμάται το ζευγάρι και το παιδί στο άλλο δωμάτιο, αυτά που βλέπω, να κάθεται μέχρι τις 4 η ώρα να παίζει με το PlayStation ή να παίζει με το κινητό του ή να κάνει οτιδήποτε. Τι σημαίνει ότι πρέπει να κοιμόμαστε εμείς και να είμαστε χαρούμενοι και το παιδί δίπλα να κάνει αυτά τα πράγματα. Πρέπει κάποια στιγμή να βάλουμε ένα τέρμα σε αυτή την ιστορία. Ναι, έχετε δίκιο. Και ο λόγος που σας έκανα την ερώτηση ήταν γιατί θα ήθελα και εγώ πάρα πολύ να απενοχοποιηθούν πολλοί γονείς σε αυτό που λέτε, ότι ναι, ακούμε ότι το σωστό είναι αυτό, αλλά τι να κάνουμε, κοιμάται μαζί μας το παιδί. Δεν είναι και απαραίτητα κακό. Κάποιες φορές πρέπει να προσφέρουμε στο παιδί μας αυτή τη ζεστασιά, το συναίσθημα που θα του κάνει καλό. Οπότε να μην είμαστε πάρα πολύ αυστηροί με τον εαυτό μας. Εκεί θέλω να καταλήξω. Και να σεβόμαστε πάρα πολύ το γυναικείο φύλο. Οι γυναίκες έχουν μεγαλύτερο βαθμό αϊπνιές γιατί έχουν πολύ περισσότερα πράγματα να κάνουν. Δηλαδή, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν μπορεί να αφήνουμε τη σύζυγό μας, τη φίλη μας, να κάνει τις δουλειές του σπιτιού επειδή δεν έχει άλλη ώρα 9 με 11 το βράδυ. Αυτά δεν γίνουν τον εγκεφαλό, δεν θα μπορέσει να κοιμηθεί. Δηλαδή, θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να είμαστε όλοι μαζί καλά. Γιατί στην Ελλάδα, σε αντίθεση με το εξωτερικό, η γυναίκα υποφέρει πάρα πολύ. Ο ύπνος της είναι κακός, διότι έχει και τη φροντίδα των παιδιών και το διάβασμα των παιδιών και τη δουλειά της και πολλά άλλα. Αν δεν έχει βοήθεια, ουσιαστικά την οδηγούμε σε αδιέξοδα. Και η γυναικεία κατάθλιψη έχει πάρει την ανηφόρα και συνοδεύεται αμφίδρομα με αϊπνιά κλπ. Πολλές φορές λόγω αυτής της νοοτροπίας. Και είναι καιρός να σπάσουμε αυτά τα αυγά και να δούμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Και κλείνοντας, να δώσουμε και τους αγωνιστικούς μας χαιρετισμούς, γιατρέ, στις γυναίκες, στους γονείς θα πω, αλλά στις γυναίκες, γιατί ως επιτοπλίστων αυτές τραβάνε το δύσκολο δρόμο της αϊπνίας. Με μωρά παιδιά, όταν ξυπνάς πολλές φορές μέσα στο βράδυ, για να ταΐσεις το παιδάκι σου, για να το θυλάσεις, οτιδήποτε,
Και είναι άνθρωποι, γονείς, γυναίκες που είναι πραγματικά πολύ κουρασμένοι και που μέχρι το παιδί να πάρει το δρόμο του συνεχόμενου ύπνου υποφέρουν. Θέλω να το υπογραμμίσουμε αυτό, να δείχνουμε κατανόηση. Κατανόηση είναι το παιδί ανοίγει και στους δύο και οι δύο πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο. Υπάρχει ένα πείραμα. Βάζουμε ήχους συγκεκριμένα δεσιμπέλ. Έτσι, μπορεί να αφήσει μια γυναίκα κουρασμένη να κοιμηθεί. Μια μητέρα με ένα μικρό παιδί. Μπορεί να χτυπάσει σε συγκεκριμένα δεσιμπέλ να μην σηκώνεται με τίποτα. Κυρίως στον βαθύ ύπνο δεν σηκώνεται κανείς με τίποτα. Αν όμως ακούσει το κλάμα του παιδιού της και σε λιγότερα δεσιμπέλ ξυπνάει αυτόματα. Κοιτάξτε πώς είναι η φύση. Εκεί λοιπόν, παρότι ξυπνάει αυτόματα, θα πρέπει να αναλαμβάνει και ο σύντροφος κάτι. Έτσι θα κλείσουμε αυτή την πάρα πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ, γιατί το ζήτημα του ύπνου είναι ύψιστης σημασίας. Είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες υγείας. Συζητάμε πολύ για διατροφή, για άσκηση, για στρες. Νομίζω ότι ο τέταρτος βασικός πυλώνας υγείας είναι ο ύπνος. Αυτό αντιλαμβάνομαι. Και θα είναι καλό για όλους μας να το υπογραμμίζουμε συνέχεια, να το απενεχοποιήσουμε και να καταλάβουμε ότι δεν είναι πολυτέλεια, είναι ανάγκη. Συμφωνώ και σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και να κοιμούνται όλοι οι άνθρωποι καλά. Και όσοι δεν κοιμούνται, να ζητήσουν βοήθεια. Είναι αγαθό ο ύπνος. Είμαστε όλοι απέναντι του ίσοι. Δεν κάνει κανένας να μας στερήσει αυτό το αγαθό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ.